Το θέατρο της Κυριακής στο Τρίτο. Στην απόψινή μας εκπομπή θα ακούσουμε το έργο του William Shakespeare, Άμλετ, με τον Δημήτρη Χόρν στο ρόλο του Άμλετ και την Έλλη Λαμπέτη, Οφιλία. Την ιστορική αυτή ηχογράφηση του 1954 προλόγησε στην πρώτη της μετάδοση από την ελληνική ραδιοφωνία η κυρία Βίκη Μουνδρέα Ποντίκα. Θεατρική βραδιά. Η ραδιοφωνία της ΕΡΤ παρουσιάζει απόψε ένα σπάνιο ντοκουμέντο. Την ιστορική ηχογράφηση της παράστασης του Άμλετ με την Έλλη Λαμπέτη στο ρόλο της Οφιλίας. Το ρόλο του Άμλετ ερμηνεύει ο Δημήτρης Χόρν. Πρόκειται για την παράσταση που παρουσίασε σε περιοδία στο τέλος του 1954, αρχές του 1955, ο θείασος Λαμπέτη Χόρν Παπά. Στοιχεία για την περιοδία μας έδωσαν ο Λυκούργος Καλέργης και ο Γιάννης Μιχαλόπουλος που μετήχαν στο θείασο. Ήταν μια μεγάλη περιοδία που ξεκίνησε από τη Θεσσαλονίκη τον Οκτώβριο του 1954 και κατέληξε πάλι στη Θεσσαλονίκη το Μάρτιο του 1955. Παραστάσεις δόθηκαν στην Κύπρο, την Αλεξάνδρεια, το Κάιρο, την Κωνσταντινούπολη. Στην περιοδία παρουσιάστηκαν εκτός από τον Άμλετ και άλλα έργα, ανάμεσά τους «Πεγ, καρδούλα μου», «Βαθιά γαλάζια θάλασσα», «Τρεις άγγελοι», «Έγκλημα και τιμωρία». Η πρεμιέρα του Άμλετ δόθηκε στη Λευκοσία, όπου έγινε και η ηχογράφηση που θα ακούσουμε, αρχικά σε δίσκο, όπως γινόταν τότε στην Κύπρο. Η μαγνητοτενία, που αποτελεί το μοναδικό ντοκουμέντο που σώζεται από την παράσταση, μας παραχωρήθηκε από τα αρχεία του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου. Εκτός από τους θειασάρχες, την Έλλη Λαμπέτη Οφιλία, τον Δημήτρη Χόρν Άμλετ και τον Γιώργο Παπά Κλάβδιο, παίζουν οι ηθοποιοί Λυκούργος Καλέργης, Ελένη Ζαφυρίου, Γιάννης Μιχαλόπουλος, Κώστας Ριγόπουλος, Ανδρέας Ζησιμάτος, Ζόρας Τσάπελης, Διονύσης Παγουλάτος, Μαρία Βούλγαρη και άλλοι. Τα κοστούμια για την παράσταση είχε κάνει ο Αντώνης Φωκάς. Την ηχογράφηση του έργου στους ραδιοθαλάμους είχε επιμεληθεί από πλευράς ΡΙΚ ο Γιώργος Μιτσίδης, ενώ τη σκηνοθεσία είχε κάνει ο Δημήτρης Χόρν. Ελσινόρι, προμαχώνας στον πύργο. Για σου εκεί. Όχι, σε μένα απάντησε. Στάσου και δώσε γνώρα. Βασιλιάς Πολάτη. Εσύ Βερνάρδο. Εγώ. Ήρθες την ώρα σου ολοπρόθυμος. Πάρεσε μόλις 12. Αντεπλάγιασε Φραγκίσκο. Σε ευχαριστώ πολύ που μ' άλλαξες. Κρύο φαρμάκι. Έχει πιαστεί η καρδιά μου. Πέρασε ήσυχα η φρουρά σου. Ποντίκι δε σάλεψε. Άντε καληνύχτα. Αν απαντήσει τον Οράτιο και τον Μάρκελο παρέα μου στη φρουρά μου, πες του να βιαστούν. Νομίζω τους ακούω. Στον τόπο! Ποιος εκεί! Φίλοι του τόπου! Επιστή στο βασιλιά. Καληνύχτα. Στο καλό λεβέντη μου. Ποιος άλλαξε? Πήρε τη θέση μου ο Βερνάρδος. Καληνύχτησε. Βερνάρδο. Εδώ. Ο Οράτιος είναι μαζί. Ναι. Οράτιε καλώς ήλθες. Γεια σου Μάρκελε. Εκείνο εφάνει πάλι απόψε. Εγώ δεν είδα τίποτα. Ο Ράτιος λέει πως είναι μόνο φαντασία μας και δεν αφήνει να το κατακτήσει πίστη και αυτό το φοβερότατο όραμα που εμείς το είδαμε δυο φορές. Γι' αυτό και εδώ τον κάλεσα με μας απόψε να φυλάξει, ώστε αν το φάντασμα ξαναφανεί, στα μάτια μας να δώσει δίκιο και να του μιλήσει. Άμπα, άμπα, δεν θα φανεί. Καθίστε λίγο και ας κάνουμε έφοδο άλλη μια φορά στα αυτιά σου που κάνουν τόση αντίσταση στη διήγησή μας το τι είδαμε δυο νύχτες. Έλα. Ας κάτσουμε να ακούσουμε να μας τα πει ο Βερνάρδος.
Τη νυχτιά που πέρασε, όταν εκείνο το άστρο δυτικά από τον πόλο, μες στην πορεία του είχε φτάσει να φωτίζει εκείνο το ουράνιο μέρος όπου τώρα λάμπει. Εγώ και ο Μάρκελος, ενώ χτυπούσε μία... Ήσυχα! Πάψε! Κοίτα! Να! Ξανά έρχεται! Ίδια η μορφή του σαν το βασιλιά που πέθανε! Εσύ είσαι σπουδαγμένος. Μίλησε το Ράτιε. Του βασιλιά δεν μοιάζει. Πρόσεξε το Ράτιε. Ομοιότατο. Με διαπερνάει με δέος και θαυμασμό. Να του μιλήσουν θέλει. Ο Ράτιε, μίλα του. Ποιος είσαι εσύ που κάνεις χτήμα σου την ώρα αυτή της νύχτας, καθώς και την ωραία αυτή και πάνω από τη μορφή που μέσα αυτήν η μεγαλειότης του Δανού του πεθαμένου περιδιάβαζε συχνά. Για το όνομα του υψίστου, σε εξορκίζω. Μίλησε. Πειράχτηκε. Να, αποτραπιέται βιαστικά. Στον τόπο! Μίλα! Μίλα, σε εξορκίζω! Μίλησε! Έφυγε. Απόκριση δεν δίνει. Λοιπόν, Ωράτια, τρέμεις. Η όψη σου κυτρίνησε. Δεν είναι κάτι πιο πολύ από φαντασία. Τι λες γι' αυτό? Μα το Θεό, δεν θα το πίστευα χωρίς την αισθητή, πιστή βεβαίωση των ματιών μου. Δεν μοιάζει ο βασιλιάς. Καθώς εσύ με τον εαυτό σου. Παράξενο. Έτσι άλλες δύο φορές, στην έκαρα αυτής της ώρας, πέρασε μπρος μας δρασκελώντας πολεμόχαρα. Τι ξέχωρο να κάνω στο χασμό δεν ξέρω. Μα γενικά και αόριστα έτσι νιώθω πως αυτό σημαίνει ξαφνικό κακό στο κράτος μας. Κάτω που ξανάρχεται. Θα του βγω μπρος. Καπνός με κάνει. Στάσου φάντασμα. Αν έχεις τρόπο να λαλείς, φωνή να βγάζεις, μίλησέ μου. Αν είναι κάτι τι καλό να γίνει, που να φέρει σε σένα ανάπαψη, σε μένα σωτηρία, μίλησέ μου. Αν της πατρίδας σου γνωρίζεις τα γραμμένα, που εύκολα αν από πριν τα μάθει τα αποφεύγει, ο μίλησέ μου. Κι αν έχεις τη ζωή σου θησαυρούς ωρέψε δικομαζωμένους μες της γης τα σπλάχνα, πες το. Σταμάτα, μίλησε. Σταμάτησε το, Μάρκελε. Να το λογίσω. Κάμε το αν δεν σταματήσει. Να το, να το. Έφυγε. Αποφερθήκαμε άσχημα στην τόση του μεγαλοπρέπεια να αντιτάξουμε τη βία. Τι ανέγγιχτο ήταν σαν αέρας. Και τα κούφια χτυπήματά μας ταπεινή ήταν κοροϊδία. Θε να μιλούσε όταν ο πετεινός ελάλησε. Ναι. Και πετάχτηκε σαν ένοχος που ακούει ένα άγριο πρόσταγμα. Εχάθη με τον άνοιμα του πετεινού. Μα δες, η αυγή προβαίνει ρόδινα αντιμένη πάνω από την πάχνη του ψηλού βουνού εκεί πέρα. Ας σηκωθούμε από τη φρουρά. Και η γνώμη μου είναι να ανακοινώσουμε όσα απόψε έχουμε δει στο νέο τον Άμλετ. Γιατί μα τη ζωή μου αυτό το φάντασμα βουβώσε μας, σε εκείνον θα μιλήσει. Συμφωνάτε να του τα αναφέρουμε όλα, καθώς το λέει η αγάπη μας και το καλεί το χρέος μας? Αυτό παρακαλώ να κάνουμε. Και ξέρω πού τώρα το πρωί θα τον ευρούμε ολότερα εύκαιρο. Σάλα επίσημη στον πύργο. Αν και του μακαρίτη του Άμπλετ, του ακριβού αδερφού μας, η μνήμη ακόμα είναι χλωρή και θα μας στέργεζαν αν οι καρδιές μας μες στο πένθος και όλο το βασίλειο σαν ένα μούτρο σουρωμένο από το κλάμα, όμως η κρίση τόσο επάλεψε τη φύση που εκείνον μνημονεύοντας με λύπη φρόνιμη θυμόμαστε συνάμα και τον εαυτό μας. Όθεν εμείς, την δέος αδερφή μας, τώρα βασίλισσά μας, συγκυρίαρχο του θρόνου σε τούτο το πολεμικό βασίλειο, σύζυγό μας την πήραμε. Αν και με χαρά να πούμε χαλασμένη, με το ένα μάτι χαροπό, το άλλο θλιμμένο, με γλέντια λείψανου και μυρολόγια γάμου, χωρίς και να αγνοήσουμε τις γνώμες σας τις πιο σοφές που ελεύθερα έχουν συμβαδίσει σε αυτή την πράξη μας. Θα ευχαριστώ μας σε όλους σας. Και τώρα εσύ, Λαέρτη, πες τι σου συμβαίνει. Για κάποια χάρη μου είπες. Σαν τι ποθείς, Λαέρτη? Αφέντη πολυσέβαστε, της χάρης σου την άδεια να γυρίσω στη Γαλλία. Από που αν ήρθα στη Δανία, το έκανα πρόθυμα να φέρω εδώ στη στέψη σου την αφοσίωσή μου. Μα τώρα, αφού το χρέος μου το όχαμα, το λέω. Ο νους και ο πόθος μου τραβιούνται από τη Γαλλία. Και για την άδεια στη χάρη σου προσπέφτουν. Έχεις την άδεια του πατέρα σου. Τι λες, Πολώνιε?
Μέστηψε, αφέντη μου, και μου βγάλε την άδεια τη δύσκολη με παρακάλια πιεζοντάς με, που τέλος έβαλα κι εγώ στη θέλησή του τη συγκατάθεσή μου τη βαριά σφραγίδα. Παρακαλώ σε, δώσ' του την άδεια για να φύγει. Να πας λοιπόν στην ώρα την καλή να έρθει. Να είναι ο καιρός δικός σου και όπως εσύ θέλησες τον ξοδεύουν τα καλά σου τα χαρίσματα. Και τώρα αν λέτε εσύ, ανεψιέ και γέ μου. Κοινό που κέρδισε ο ανιψιός, το χάσε ο γιος. Πώς κι έτσι πάντα σε πλακώνει η συννεφιά. Καθόλου, αφέντη. Είμαι πολύ στον ήλιο, μάλιστα. Αμλέτε μου, άλλαξε το σκοτεινό σου χρώμα και ρίξε βλέμμα φιλικό στο βασιλιά. Μη διαρκώς με βλέφαρα χαμηλωμένα γυρεύεις τον ευγενικό πατέρα σου στη σκόνη. Πράγμα κοινό, το ξέρεις. Ό,τι ζει, πεθαίνει. Μέσα από το βίο στην αθανασία διαβαίνει. Κοινό, κυρία, πράγματι. Και λοιπόν, αφού είναι, γιατί σε σένα φαίνεται ξεχωριστό. Φαίνεται, λες. Όχι. Είναι. Εγώ δεν ξέρω, φαίνεται. Καλή μητέρα μου, τη μελανιά μου η κάπα. Ούτε η στολή μου η τυπικά βαρή πενθούσα. Ούτε το ανεμοστέναγμα καρδιά σφιγμένη, ούτε το φουσκωμένο ρέμα του ματιού, ούτε τη όψη στο κατσούφιασμα. Ούτε κι όλα τα άλλα τύπη και μόδε και καμώματα τη λύπη πιστά με δείχνουν. Αυτά το όντι φαίνονται. Τι είναι καμώματα, μπορεί και να τα παίξει. Όχι. Εγώ μέσα μου άλλον έχω αθέατο πόνο. Τούτα είναι λούσα θρήνου και παράτε μόνο. Γλυκώνε και συσταίνει την καρδιά σου, αν λέτε, να νιώθει τόσο χρέο το πένθο του πατέρα σου. Μα γνώριζε, έχασε πατέρα και ο πατέρα σου, και εκείνο πάλι το δικό του. Και όποιο μένει, σαν γιο καλό, έχει το χρέο να κρατήσει πένθο ένα διάστημα για τον νεκρό. Μα αν επιμένει θρηνοκλέγοντα με πείσμα, δείχνει άθεη κακοκεφαλιά, θλίψη όχι αντρίκια, βουλή ανυπόταχτη στον ύψιστο, καρδιά ανεβάσταγη, γνώμη ανυπόμονη, μυαλό χοντρό, απειθάρχητο. Σε παρακαλούμε, ρίξε μακριά σου αυτόν τον άσκοπο σου θρήνο και βάλε εμέναν στο νου σου για πατέρα. Τι ας μάθει ο κόσμος, είσαι ο πιο σημά στο θρόνο μας. Κι ούτε είναι η αγάπη μας για σένα αγνή λιγότερο και από του πιο ακριβού πατέρα για το γιο του. Τώρα όσο για την πρόθεσή σου να ξαναπά στη Βιτεμβέργη στο σχολείο, εναντιώνεται πάρα πολύ στον πόθο μας. Και σου ζητούμε να στέρξεις μένοντας εδώ, στην παρηγόρια και τη φροντίδα των ματιών μας, να είσαι ο πρώτος παλατιανός μας, ανεψιός και γιος μας. Μην κάνεις, Άμλε, τη μητέρα σου να χάνει τα λόγια της. Μείνε παρακαλώ μαζί μας. Μην πας στη Βιτεμβέργη. Θα κάνω ό,τι μπορώ, κυρία, να σ' ακούσω. Μα αυτή είναι απάντηση φιλόστοργη και ωραία. Θα είσαι όμοιός μας στη Δανία. Έλα, κυρία, η αγνή και πρόθυμη συμμόρφωση του Αμλέτου γέμισε γέλιο την καρδιά μου. Και για χάρη του, κάθε που ο Ρήγας σήμερα την κούπα θα σηκώνει, θα αντιλαλεί στα σύννεφα το πιο τρανό κανόνι. Πώς σε τούτη τόσο στέρεη σάρκα ανάλιωνε. Να άχνιζε, δροσιά να σκορπιζόταν. Ή να μην είχε βάλει κάνονα ο αιώνιος να τιμωρεί τον αυτοκτόνο. Ο Θεέ μου, ο Θεέ μου, τι ταπεινά και πλαδαρά, σαχλά και ανούσια μου φαίνονται όλα τούτα του κόσμου τα καμώματα. Φτού σας, αυτού σας. Εκείνα καταντήσει. Μόλις δύο μήνες πεθαμένος. Και ούτε τόσο. Ούτε καν δυο. Τι βασιλέας. Μπροστά σε τούτον ήταν ο υπερίον. Μπροστά σε σάτυρο. Τόσο αγαπούσε τη μητέρα μου, που δεν υπόφερνε ούτε οι άβρες του ουρανού να επισκεφτούνε πολύ τραχιά το πρόσωπό της. Γη κι ουρανέ να θυμηθώ. Μα τι. Κρεμόνταν πάνω του σαν η όρεξή της, τρώγοντας όλο να μεγάλωνε. Και τώρα μέσα σε ένα μήνα, ας μην το σκέφτομαι. Αδυναμία, το όνομά σου είναι γυναίκα. Μέσα σε ένα μήνα τόσο δά. Ούτε πριν παλιώσουν κίντα στιβάλια που φορούσα ακολουθώντας το λείψανο του δύστυχου πατέρα μου, όλοι στα δάκρυα σαν Ιώβη. Ποιος αυτή, αυτή ίσα ίσα, ο Θεέ μου. Και λαχτίνος δίχως μυαλό και κρίση θα πενθούσε περισσότερο. Να παντρευτεί το θείο μου, του πατέρα μου τον αδερφό, που μοιάζει του πατέρα μου στο εγώ του Ηρακλή. Με σένα μήνα, προτού να πάψει άρμη απ' τα άνομά της δάκρυα να κοκκινίζει τα πρισμένα της τα μάτια, παντρεύτηκε. Ω, βιασύνη πάρα πονηρή, τόσο εύκολα να πέσει σε σεντόνια εμόμιχτα. Δεν είναι,
κι ούτε μπορεί να βγει σε καλό. Όμως καρδιά μου σώπα. Πρέπει να κρατήσω τη γλώσσα μου. Πολλά τα έτσι, αφέντη μου. Χαίρομαι που σας βλέπω. Οράτιος! Ή ξεχνώ τον εαυτό μου. Ο ίδιος. Και πάντα δούλος ταπεινός της αφεντιάς. Καλός μου φίλος, κύριε. Με σένα αυτό το όνομα θέλω να ανταλλάζω. Μα τι σε έκανε να φύγεις από τη Βιτεμβέργη, Οράτιε. Μάρκελε. Καλέ μου, αφέντη. Χαίρομαι που σε βλέπω. Μα τι στο καλό σε έδιωξε από τη Βιτεμβέργη. Αφέντη μου, διάθεση για τεμπελιά. Δεν ήθελα ούτε από τον εχθρό σου να τα ακούσω. Και όχι να κάνεις με τη βία ξομολόγο σου τα αυτή μου για να κατακρίνεις τον εαυτό σου ο ίδιος. Ξέρω, δεν είσαι συντεμπέλης. Μα τι ζητάς, Ελσινόρη. Θα σε μάθουμε να πίνεις τα γερά πρωτού να φύγεις. Για την κηδεία του πατέρα σου ήρθα, αφέντη μου. Σε σπουδαστή μου, αν με αγαπάς, μη μυρονεύεσαι. Τώρα πως ήρθες για τους γάμους της μητέρας μου. Πράγματι, αφέντη μου, ήρθαν λιγάκι απανωτά. Οικονομία. Οικονομία, Ορατιέ μου. Τις παρηγόριες τα ψητά συνέχεια σερβιρίστηκαν κρύα του γάμου τα τραπέζια. Προτιμούσα τον πιο ακριβό μου εχθρό να σμίξω στον παράδεισο παρά να δω τέτοια ημέρα. Τον πατέρα μου. Θαρώ τον βλέπω τον πατέρα μου. Πού, κυριέ μου? Με τις ψυχή στα μάτια, Οράτιο. Τον έχω δει. Ήταν βασιλιάς. Μα ήταν σόλα του άντρας. Δεν θα ξαναειδώ άλλον ποτέ μου σαν αυτόν. Νομίζω, αφέντη μου, τον είδα χθες τη νύχτα. Είδες ποιον? Αφέντη μου, τον βασιλέα, τον πατέρα σου. Το βασιλέα, τον πατέρα μου. Το θαυμασμό σου δάμασε για μια στιγμή με αυτή προσεκτικό, ώσπου να σου φανερώσω αυτό το θάμα. Για τον Θεό να ακούσω. Δύο νυχτιές συνέχεια, ο Μάρκελος από εδώ και ο Βερνάρδος, καθώς εφύλαγαν στην νεκρική ερημιά και στα βαθιά μεσάνυχτα, να τη αντικρίσαν. Μια μορφή σαν τον πατέρα σου. Αρματωμένοι όλοι βγαίνει μπροστά τους και με βήμα τελετής περνάει αργά και γέρο χασιμά τους. Τρεις φορές πέρασε μπρος τα θαμπωμένα και περίφοβα μάτια τους, πλάι όσο τους κύπτρου του το μάκρος. Ωστόσο αυτοί που από του φόβου την ενέργεια στράγγιξε το αίμα τους και πάγωσε, απομείναν βουβοί και δεν του μίλησαν και το ανακοίνωσαν με τρομαγμένη μυστικότητα σε μένα. Εγώ μαζί τους φύλαξα την τρίτη νύχτα, όπου καθώς μου τα είχαν πει, την ίδια ώρα, με ίδια μορφή, σ' όλα το ίδιο και απαράλλαχτα το φάντασμα έρχεται. Ο πατέρας σου, τον γνώρισα. Τα δυο μου χέρια αυτά δεν μοιάζουν περισσότερο. Πού έγινε αυτό? Στην τάπια, αφέντη, που φυλάγαμε. Δεν του μιλήσατε? Το έκανα εγώ. Μα απόκριση δεν έδωσε καμιά. Μονάχα μια φορά μου εφάνει πως σήκωσε το κεφάλι και έκαμε ένα κίνημα σαν άθελε να μας μιλήσει, όταν στην ώρα λάλησε δυνατά το ορνήθι της αυγής και στον αχό τραβήχτη εκείνο βιαστικά και χάθη από τα μάτια μας. Πολύ παράξενο. Μα τι ζωή μου, τιμημένη αφέντη μου, είναι αλήθεια. Και το νομίσαμε επιτακτικό μας χρέος να σου το κάνουμε γνωστό. Σωστό, σωστό, κύριε μου. Αλλά το πράγμα με ταράζει. Απόψε θα φυλάξατε? Μάλιστα, αφέντη μου. Αρματωμένος, είπατε? Αρματωμένος. Ναι. Από τα νύχια ως την κορφή? Από το κεφάλι, αφέντη μου, στα πόδια. Τότε δεν είδατε το πρόσωπό του? Ω, ναι, κύριε μου. Είχε τη μάσκα σηκωμένη. Και τι φαινόταν αγριοπώς? Όψη θλιμμένη πιο πολύ παρά οργισμένη. Χλωμή για κόκκινη? Όχι, χλωμή πολύ. Και είχε τα μάτια καρφωμένα πάνω σας? Ασάλευτα, όλη την ώρα. Θα ήθελα να ήμουν εκεί πέρα. Θα σε ξάφνιαζε πολύ. Μπορεί, μπορεί. Και έμεινε ώρα? Ώστε να μετρήσεις δίχως βία 100. Πιο πολύ, πιο πολύ. Όχι όταν το είδα εγώ. Τα γιάννια του ήταν ψαρά, δεν ήταν? Ήταν καθώς τον είχα δει εγώ όταν ζούσε. Μαύρα, σημωμένα. Απόψε θα φυλάξω, ίσως ξαναβγεί. Ω, ναι, με εγγύηση. Ω, αν βγει με του καλού πατέρα μου το πρόσωπο, θα του μιλήσω και αν καρύξει ακόμα ο Άδης να με προστάξει να σωπάσω. Σας ζητάω τη χάρη από όλους. Αν ως τώρα κρατήσετε το όραμα αυτό κρυφό, φυλάξετε το ακόμα στη σιωπή σας, ως και ό,τι άλλο αντιχεί απόψε. Να το χωρέσει ο νου σας και όχι η γλώσσα σας. Και θα ανταμείψω την αγάπη σας. Τώρα να πάτε στο καλό. Στον προμαχών ανάμεσα 11 και 12 θα σας είδω. Με αφοσίωση στην τιμημένη χάρη σου. Με αγάπη που κι εγώ σας έχω, στο καλό. Το πνεύμα του πατέρα μου στα όπλα. Κάτι δεν πάει καλά. Υποψιάζομαι άσχημη δουλειά. Να έχει έρθει η νύχτα. Ωστότε ησύχασε ψυχή μου. Έργο κακό θα βγει στο φως. Τι ξεφυτρώνει κι αν όλη ακόμα η γη το κουκουλώνει. Δωμάτιο στο σπίτι του Πολώνιου.
Τα πράγματά μου είναι στο πλοίο. Αφήνω γεια. Κι αν αδελφοί κάνουν οι ανέμοι καλοσύνες και παραστέκουν τα πανιά, να μην κοιμάσαι, παρά να ακούω νέα σας. Και το αμφιβάλλεις. Κι όσο για τον Αμλέτο και τις ψευτοαγάπες του, πάρ' το σαν μόδα. Ένα παιχνίδισμα του αιμάτου. Γλυκό, μα πρόσκαιρο. Μοσκοβολιά και λιγεράδα μια στιγμή και τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο παρά αυτό. Άλλο μη βάλει ο νου σου. Μπορεί να σε αγαπάει τώρα. Μα είχε φόβο λογιάζοντας τη θέση του, πως δεν μπορεί να έχει δική του θέληση, γιατί και ο ίδιος είναι στη γέννησή του υποταγμένος. Δεν μπορεί σαν κάθε σήμα το λαϊκό και αυτός να θέλει για τον εαυτό του, γιατί από την εκλογή του κρέμεται η ασφάλεια και το καλό του κράτους ολόκληρου. Γιατί το πρέπει η εκλογή του να είναι περιορισμένη από την ψήφο κέγκριση του σώματος εκείνου, που είναι αυτός κεφάλι του. Ζήγιασε λοιπόν το τι η τιμή σου έχει να χάσει αν παραβάλεις αυτή ευκολόπιστο στα κελαϊδήματά του και χάσεις την καρδιά σου ή τον αγνώσου θησαυρό ανοίξεις στην ακράτητη πρεμούρα του. Πρόσεξε Οφίλια, πρόσεξε ακριβή αδελφή μου και μείνε στα μετώπισεν του αισθήματός σου, μακριά από του πόθου της ρηξίας και τους κινδύνους. Ώστε πρόσεχε, ο φόβος είναι η ασφάλεια η πιο μεγάλη. Θα έχω το νόημα από αυτό το ωραίο σου μάθημα, φύλακα της καρδιάς μου. Μα καλέ αδελφέ μου, να μην το κάνεις σαν καμπό στους κολλασμένους ιερωμένους που σου δείχνουν το απότομο και εγκαθερό στενό που πάει στους ουρανούς, ενώ αυτοί οι ασυγκράτητοι τρέχουν τον ανθισμένο δρόμο τον πλατή του ωραίου γλενιδιού και δεν κρατάνε τη διδαχή τους. Μη με φοβάσαι εμένα. Μ' άργησε, τι κάθομαι. Να ο πατέρας έρχεται. Ακόμα εδώ, Λαέρτη. Στο πλοίο, στο πλοίο, ντροπή. Ο αέρας κάθεται στις πλάτες του πανιού σου και σε καρτερούν. Έλα με τη λευκή μου. Και τα λίγα τούτα ρητά στο νου σου ας οδηγούν το χαρακτήρα σου. Στου στοχασμού σου γλώσσα να μην δίνεις, ούτε να βάζεις κάθε σκέψη πρόχειρη σε πράξη. Να είσαι καταδεκτικός, μα όχι ποτέ χωριάτης. Τους φίλους πόχεις, αφού πρώτα τους δοκίμασες, με κρίκους ατσαλένιους στην ψυχή σου γάντζες τους. Φυλάξου να μπει σε καυγά, μα αν μπλέξεις, μείνε, που ο αντίπαλός σου να φυλάγεται από σένα. Δίνε τα αυτοί σου σ' όλους, τη φωνή σε λίγους. Δέξου την κρίση καθενός, μα φύλαγε τη γνώμη σου. Δίσου μελούσο, όσο σηκώνει το πουγγί σου, χωρίς ιδιοτροπίες, πλούσια, μα όχι φαντασμένα. Τη φορεσιά συχνά τον άνθρωπο συσταίνει. Και στη Γαλλία η πιο καλή σε γέρος και κατάσταση είναι πολύ κομψή και αγέροχη. Α, σε αυτά είναι πρώτη. Ποτέ μη γίνεις δανειστής, ούτε χρεώστης. Το δάνειο χάνει δυο, το χρήμα και το φύλλο, και η χρέωση στομώνει την οικονομία. Προπάντων τούτο. Αληθινός να είσαι στον εαυτό σου και θα ακολουθήσει όπως τη νύχτα την ημέρα να μην μπορείς πια να είσαι ψεύτης σε κανέναν. Στο καλό. Η ευχή μου αυτά ας τα θρέψει μέσα σου. Αφέντη μου, σε προσκυνώ μόνο το σέβα. Σε κράζει ώρα, εμπρός, η υπηρεσία προσμένη. Για χαρά, Οφίλια, και θυμίσου αυτά που σου είπα. Στη μνήμη μου είναι κλειδωμένα και το κλειδί θα το έχεις ο ίδιος. Γεια σας. Οφίλια, τι είναι αυτό που σου είπε? Αν επιτρέπεις. Κάτι πήγε τον Αφέντη Αμλέτο. Ω Θεέ μου, καλά το συλλογίστη. Μου έχουν πει πως τελευταία πολύ συχνά σου χάρισε ώρες ξεχωριστές και πως και η ίδια εσύ τον δέχτηκες πάρα πολύ εύκολα και πρόθυμα. Αν είναι έτσι, καθώς μου το είπαν μάλιστα με τρόπο που να με βάλουν σε έγνοια, πρέπει να σου πω. Δεν έχεις καθαρή ιδέα για τον εαυτό σου. Τι ταιριάζει στην κόρη μου και στην τιμή σου. Τι τρέχει μεταξύ σας, πες μου την αλήθεια. Μου έδωσε Αφέντη τώρα τελευταία. Κάμποσα δείγματα για τη συμπάθεια που μου είχε. Συμπάθεια? Μιλάς σαν κοριτσόπουλο άγγουρο και απέραστο από τέτοια πράγματα επικίνδυνα. Πιστεύεις εσύ σε αυτά τα δείγματα του όπως τα λες? Δεν ξέρω, Αφέντη μου, τι να σκεφτώ. Αφέ μου, να σε μάθω εγώ. Δείξε πιο συμπάθεια στον εαυτό σου. Αλλιώς, για να μην λαχανιάσουμε τη δόλια φράση όπως την τρέχουμε, θα δείξεις τρελόν εμένα. Αφέντη μου, επίμονα μου μίλησε για αγάπη με τρόπο τίμιο. Με τρόπον ωραίο να πεις. Άντε. Και έβαλε εγγύηση στα λόγια του τους πιο ιερούς ουράνιους όχους. Α, τώρα μάλιστα. Βρόχια που πιάνουν τις μπεκάτσες. Ξέρω σαν βράζει το αίμα πόσο απλόχερα δανείζει όρκους η ψυχή στη γλώσσα. Αυτές τις φλόγες στη γατέρα που φωτίζουν, μα δεν ζεσταίνουν, να μην τις παίρνεις για φωτιά. Από εδώ και πέρα ας είναι λίγο ακριβότερη η παρθενική σου η παρουσία. Κράτα ψηλά τη σχέση σου, όχι με παράγγελμα να κουβεντιάζεις. Για τον πρίγκιπα Άμπλετ πίστευε μόνο πως είναι νιός και ελεύθερος να τρέχει μα μόλι τα λουριά που εσύ δεν κάνει να έχεις. Με λίγα λόγια, Οφίλια, μην πιστεύεις όρκους του. Τι είναι μεσίτες για να πλανέψουν καλύτερα. Και μια για πάντα σου λέω τούτο. Δεν θέλω, λέω, ορθά κοφτά από εδώ και πέρα κάθε εύκαιρη ώρα σου να τη συκοφαντίζει με κουβεντοπαρέες με τον Αφέντη Αμπλέτο. Κοίτα καλά, σου το προστάζω. Πήγαινε. Δεν τ' ακούσω, Αφέντη.
τρομαχώνας. Δαγκώνει ο αέρας οργισμένα, κρύο πολύ. Αέρας που τσιμπάει και τσούζει. Τι ώρα είναι τώρα? Νομίζω 12 που να είναι. Όχι, όχι, βάρεσε. Τι λες, δεν τ' άκουσα. Τότε σημώνει η ώρα που συνηθάει το φάντασμα να βγαίνει. Τι να είναι, αφέντη μου. Ο βασιλιάς απόψε έχει ξενύχτη και ξεφάντωμα. Με το κοπάει και φέρνει φούρλες τρακλιστές των πηδηχτών. Και όταν ρουφάει πεκροτσουκρίζοντας κρασί του Ρήνου, τότε τα μπούρλα και τρουμπέτες τον καρίσουν πως τριαμβεύει στο πιωτό. Είναι αυτοσυνήθεια. Ω Θεέ μου, ναι. Μα έχω τη γνώμη, αν και είμαι γέννημα του τόπου και θρέμα της γενιάς αυτής, πως τούτο το έθιμο πιο το τιμά σχαλώντας το παρά κρατώντας το. Αυτή κρεπάλη, απ' άκρη σάκρη βαρικέφαλη, μας ρίχνει στην κακογλωσιά και στην κατάκριση άλλων εθνών. Μας λένε μπεκρίδες και λεκιάζουν με παρατσούκλια γουρουνίσια το όνομά μας. Και αλήθεια, αυτό μας φέρνει το μεδούλι της δόξας από τα έργα μας, όσο σπουδαία κι αν είναι. Το τρίμα χαλασμένο κάνει κι όλο το υλικό, το ευγενικό μια ζήνης να κατακριθεί. Κοίταξε, αφέντη μου, έρχεται το φάντασμα. Αγγελικιάγη του Θεού, βοηθάτε μας! Είσαι μακάριο πνεύμα, πισκιάχτρο κολλασμένο. Φέρνεις πνοές ουράνιες ή τεχνότα του Άδη. Σκοπούς ολέθριους έχεις η καλή προαίρεση. Με τέτοια έρχεσαι ενηγματική μορφή που εγώ θα σου μιλήσω. Λέω με το όνομα. Άμλετ! Βασιλιά! Πατέρα! Μεγαλειότατα τα νέα από κρίση μου! Ω, μη με αφήνεις να χαθώ στην άγνοια παραπές μου. Πώς τα θαμμένα διαβασμένα κοκαλά σου σπάσαν τα σαβανά τους. Πόσο τάφος, όπου είδαμε να σε χώνουν ήσυχα, άνοιξε τα μαρμαρένια του βαριά σαγόνια να σε πετάξει πάλι απάνω. Τι είναι αυτό, νεκρό κουφάρι, εσύ, να ξαναβγαίνεις έτσι ολοσατσάλις της Ελλήνης στο αντιφέγγισμα, κάνοντας τα σχημένη νύχτα. Και το θάρρος εμάς των ζωντανών να συγκλονίζεται με στοχασμούς φρικτούς που ξεπερνάνε το νου του ανθρώπου. Πες, τι είναι αυτό, προς τι? Τι πρέπει εμείς να κάνουμε? Σου γνάθηκε να πας μαζί του. Σαν να θέλει να φανερώσει κάτι μοναχά σε σένα. Κοίταξε τι καλότροπα σου κάνει νόημα να σε τραβήξει απόμερα. Μην πας μαζί του. Όχι ποτέ. Δεν θα μιλήσει και γι' αυτό θα πάω κοντά του. Αφέντη μου, όχι. Γιατί? Τι φόβος είναι? Τη ζωή μου τόσο αξίζει μια καρφίτσα, δεν τη λογαριάζω. Και όσο για την ψυχή μου, τι έχει να τη κάνει αφού είναι αθάνατη καθώς αυτό? Πάλι μου κάνει νόημα, θα το ακολουθήσω. Μα αφέντη μου, αν σε ξεπλανέσει προς τη θάλασσα ή προς τη φοβερή κορφή του βράχου, για σκέψου το. Εκεί το μέρος και ο μοναχό του φέρνει ιδέες απελπισιάς. Μου γνέφει πάλι. Εμπρός και θα σε ακολουθήσω. Δεν πρέπει, αφέντη μου, να πας. Κάσω τα χέρια! Κρατήσου, δεν μπορείς να πας. Εκράζει η μοίρα μου. Και χάνει και την παραμικρή αρτηρία σε αυτό το σώμα στέρεη. Σαν νεύρο λιονταριού. Μου γνέφει πάλι. Κύριε μου, αφήστε με. Μα το Θεό, θα κάνω φάντασμα όποιον με εμποδίσει. Κάμετε πέρα, λέω! Εμπρός. Σ' ακολουθώ. Σ' απελπισιά τον φέρνει φαντασία. Πάμε κοντά. Δεν πρέπει εμείς να τον ακούσουμε. Κοντά του, ναι. Τι τέλος θα έχει αυτό? Κάτι είναι σάπιο στο βασίλειο της Δανίας. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Μη μένουμε. Πάμε κατόπι του. Πού θα με φέρεις? Μίλησε, δεν πάω πιο πέρα. Άσε. Ακούω. Φτάνει όπου να είναι η ώρα μου, που πρέπει με στις διάφυνες φλόγες της κόλασης να παραδώσω τον εαυτό. Αδόλιο πνεύμα. Μη με λυπάσαι. Παρασοβαρά αφουγκρά σου τι θα σου αποκαλύψω. Μίλα. Εδέθηκα να ακούσω. Και εκδίκηση να πάρεις αν ακούσεις. Τι? Το πνεύμα του πατέρα σου είμαι. Καταδικασμένο για κάμποσο καιρό τη νύχτα να γυρίζω. Και τη μέρα περιορίζομαι να κάνω τον κανονά μου μες στις φλόγες.
Πόσα έκαβα κρίματα στις μέρες της ζωής μου, στη φωτιά καθαριστού. Άκουσε. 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 Αν τον καλό σου κάποτε πατέρα αγάπησες, τον Θεέ μου, να εκδικηθείς τον άνομο κι αφύσικό του φόνο. Φόνο! Φόνο! Άκουσε τώρα, Αμλέτο. Στον κόσμο υπόθη πως ενώ ήμουν κινησμένος στο περβόλι μου, με δάγκωσε ένα φίδι. Έτσι είναι διάδοση πλαστή για τη θανή μου. Βούλωσαν όλα της Δανίας τα αυτιά με αυτή τη χοντροκοροϊδία. Πλην μάθαινε, καλέ, το φίδι που έκοψε το δίο του πατέρα σου, τώρα φοράει το στέμα του. Ο μάντης ψυχή μου, ο θείος μου. Ναι, αυτός ο πόρνος, ο αιμομύχτης, ο χτινάνθρωπος. Ετράβηξε στο έσχος της όρεξής του την αχωνότατη, όπως έδειχνε βασίλισσά μου. Σαν να οσμίζομαι του αγέρι της αυγής. Ας είμαι σύντομος. Κι που κοιμόμουν στο περβόλι μου, όπως το είχα συνήθεια τακτική του από μεσήνερο, έρχεται στις ξεγνιασιάς την ώρα ο θείος σου κλεφτά με ένα γυαλί χυμό και χύνει μες των αυτιών μου τις εξώπορτες το λεπρογόνο απόσταγμα. Έτσι από χέρι αδερφικό στον ύπνο μου έχασα με μια ζωή μου στέμα και βασίλισσα. Τι φρικτό, ό, τι φρικτό, πάρα φρικτό. Αν έχεις μέσα σου ζωή, μην το ανεχτείς. Μη το βασιλικό κρεβάτι της Δανίας τα αφήσει στρώμα για λαχνία και κολλασμένη απομιξία. Αλλά όπως κι αν με αυτό το έργο καταπιαστείς, ούτε στο νου σου να το βάλεις, ούτε η καρδιά να το θελήσει, της μητέρας σου να κάνεις το παραμικρό. Στον ύψις το άστιν και στις κεντιές από τα αγκάθια που έχει μέσα της, σε χαιρετώ με μιας. Η λαμπυρίδα δείχνει πως φτάνει η αυγή και ολοχλωμένη το ψυχρό της το φέγγος. Γη. Τι άλλο, να βάλω και τον Άδη, αυτού. Καρδιά μου βάστα, νεύρα μου εσείς μη μου γελάσετε με μιας, παρασταριώστε με όρθιον, να σε ξεχάσω. Όχι καημένο πνεύμα, όσο έχει θέση μνήμη στη σαλεμένη του τη σφαίρα, να σε ξεχάσω. Θα σβήσω μάλιστα από τον πίνακα της μνήμης μου κάθε παλιό κοινό γραφτό, κάθε ρητό βιβλίου, κάθε μορφή και κάθε εντύπωση από τα περασμένα που η νιώτη εκεί και η πείρα τα έχει ξεσηκώσει. Κι προς τα γη σου κατά μόναχη θα ζει μες στο βιβλίο και κάθε φύλλο του μυαλού μου. Ναι, μα το Θεό, ό, του κακού κακιά γυναίκα,
Όσοι αχρίε. Αχρίε με το γέλιο. Κολλασμένα αχρίε. Πού είναι η φυλάδα μου? Αυτό πρέπει να το γράψω. Πώς γίνεται ένας να χαμογελάει όλο ένα και να είναι αχρίος. Αυτό τουλάχιστον είμαι βέβαιος πως τη Δανία γίνεται. Έτσι, θείε μου, εδώ σ' έχω. Τώρα το σύνθημά μου είναι το χαίρε. Χαίρε, χαίρε και μη με ξεχάσεις. Το ορκίστηκα. Αφέντη! Αφέντη! Αμήν! Αφακούθα! Αφέντη! Αφακακούθα! Έλα, πουλάκι μου, έλα! Τι είναι, φίλε μου, αφέντη? Τι είναι, αφέντη μου? Α, θαυμάσια! Καλέ μου, αφέντη, πέστε μας! Όχι, τα μαρτυράτε! Εγώ ποτέ με το Θεό! Ούτε εγώ! Λοιπόν, τι λέτε? Ανθρώπου νους ποτέ το σκέφτηκε! Μα το κρατάτε μυστικό! Μα το Θεό! Δεν υπάρχει σε όλη τη Δανία, κακούργος! Που να μην είναι μασκαρά στον δρόμο. Μα αυτό δεν χρειάζεται να έρθει από τον τάφο φάντασμα να μας το πει. Πολύ σωστά. Έχετε δίκιο. Και έτσι δίχως καθόλου σούπα μου, πεσάλα, το βρίσκω φρόνιμο να σφίξουμε τα χέρια και να χωρίσουμε. Σεις όπου σας καλούν δουλειές σας και όρεξη, γιατί ο καθένας έχει δουλειές και διάθεση ότι να είναι. Και όσο για μένα, εγώ καημένος να. Θα πάω να κάνω προσευχή. Μα αυτό είναι, αφέντη μου, άγρια λόγια ανεμοζάλης. Λυπάμαι που σε πρόσβαλα από καρδιά. Μα την ψυχή μου από καρδιάς. Όχι, αφέντη μου, όχι. Δεν είναι προσβολή. Ναι, μα τώρα η Πατρίκιο. Είναι οράτιε. Μάλιστα μια προσβολή πολύ μεγάλη. Όσο για αυτό το όραμα εδώ, τόσο σας λέω, είναι ένα πνεύμα καλό. Τον πόθο που έχετε να μάθετε τι τρέχει ανάμεσά μας, σφίχτε τον όπως μπορείτε. Και τώρα φίλοι, όπως είστε φίλοι, σύντροφοι και στρατιώτες, κάποια χάρη θα μου κάνετε. Τι, κυριέ μου, είμαστε πρόθυμοι. Ποτέ μην πείτε αυτό που απόψε ήταν τα μάτια σας. Αφέντη μου, όχι. Ορκιστείτε. Αφέντη μου, στην πίστη μου. Απάνω στο σπαθί μου. Τώρα ορκιστήκαμε. Με πράξη, απάνω στο σπαθί μου, επίσημα. Ορκιστείτε. Αχά, παρικαράκι μου. Εσύ το λες. Αυτού είσαι σύντροφε πιστέ. Ελάτε εκεί. Ακούστε αυτό το φίλο στο κατόι. Στρέξτε να ορκιστείτε. Πρόβαλε, αφέντη μου, τον όρκο. Ποτέ μην μπείτε αυτό που απόψε ήταν τα μάτια σας. Ορκιστείτε στο σπαθί μου. Ορκιστείτε. Χίκα του μπίκβε. Τότε να αλλάξουμε τη θέση. Ελάτε, κύριε Παλαδό, και ξαναβάλτε τα χέρια σας πάνω στο σπαθί μου. Ποτέ να μην μιλήσετε για αυτό που ακούσατε. Ορκιστείτε στο σπαθί μου. Ορκιστείτε. Καλά λες, γεροτυφλοπόντικα. Μπορείς και εργάζεσαι έτσι γρήγορα μέσα στη γης. Καλός καυτιάς. Μα την ημέρα και τη νύχτα. Αυτό είναι θάμα ξένο και απόξενο. Γι' αυτό σαν ξένο καλοδέξουτο. Είναι κι άλλα οράτιε στα ουράνια και στη γη που ούτε το ονειρεύτηκε η φιλοσοφία σας. Μα ελάτε εδώ όπως πριν. Ποτέ η χάρη θεία βοηθό σας. Όσο παράξενα ή αλλιώτικα κι αν φέρνομαι, καθώς μπορεί από εδώ και μπρος να το βρω πρέπον να πάρω ύφος καραγιώζει, ποτέ εσείς τέτοιες στιγμές όταν με δείτε, δεν θα δείξετε με μπλέξιμο των μπράτσων έτσι, ή τέτοιο κούνημα του κεφαλιού, ή ξεστομίζοντας κάμποσα λόγια διφορούμενα, σαν τάχα, καλά καλά ξέρουμε εμείς, ή τα μπορούσαμε, φτάνει να θέλαμε, ή αν ανοίγαμε το στόμα μας, ή να ήταν κανείς ελεύθερος, ή τέτοιες κουβέντες μασημένες, πως ξέρετε για μένα το παραμικρό, δεν θα το κάνετε. Έτσι να είναι βοήθειά σας την πιο μεγάλη ανάγκη σας, η χάρη, η θεία και το έλεος. Ορκιστείτε. Ορκιστείτε. Σύχασε. Σύχασε ψυχή βασανισμένη. Και τώρα, κύριε, είμαι δικό σας με όλη την αγάπη μου. Και ό,τι μπορεί να κάνει ένας φτωχός σαν τον Άμλετ για να σας δείξει τη φιλία και την αγάπη του, αν θέλει ο Θεός δεν θα το παραλείψει. Μας πάμε μέσα μαζί. Και πάντοτε το δάχτυλο στα χείλη σας. Χάλασε ο κόσμος, πείσμα του άδειο, να έχω γεννηθεί για να τον ζιάξω εγώ. Thank you.
Δωμάτιο στο σπίτι του Πολώνιου. Τι τρέχει, Οφίλια, τι είναι? Ακού, πατεράκι μου, ακού τι τρομάρα πέρασε. Γιατί, για το όνομα του Θεού. Ενώ καθόμουν και έρευα στην κάμαρά μου, ο αφέντης ο Άμπλετ, με γυλαίκο κολότελα ανοιχτό, χωρίς καπέλο στο κεφάλι, με τις κάλτσες του πεσμένες δίχως καλτσοδέτες, άσπρο σαν το πουκάμισό του. Και με τόσο θλιβερή στο βλέμμα του έκφραση, σαν να έχει απολυθεί από την κόλαση για να ιστορήσει φρίκες, παρουσιάζεται μπροστά μου. Τρελός από έρωτα για σένα? Δεν ξέρω, αφέντη μου, μα αλήθεια το φοβάμαι. Και τι είπε? Με έπιασε τον αρμό σφιχτά και με κρατούσε. Μετά τραβήχτηκε σαν του μπράτσου του το μάκρος και με το χέρι του άλλο πάνω από τα φρύδια του έτσι. Βάλτε να με θωρήσει το πρόσωπο με τόση επιμονή, σαν να ήταν να το ζωγραφίσει. Κάμπο ζωστάθηκε έτσι. Τέλος μου τεινάζει το χέρι λίγο και κουνώντας το κεφάλι του τρεις φορές, βγάζει στεναγμό τόσο θλιμμένο και βαθύ, σαν να τον άσπαζε το σώμα του όλο θρύψελε και να σβήνει η ζωή του. Μετά από αυτό με αφήνει και με γυρισμένο το κεφάλι πάνω από τον ώμο του, φαινόταν σαν να βρίσκει το δρόμο του χωρίς τα μάτια του. Τι έξω από την πόρτα βγήκε δίχως τη βοήθεια τους, τι κάρφωνα στο τέλος πάνω μου το φως τους. Γέλα μαζί μου, πάω να βρω το βασιλιά. Αυτό είναι αληθινή ερωτική μανία. Τι, μήπως του είπες σκληρά λόγια τελευταία? Όχι, καλέ πατέρα, αλλά καθώς σε πρόσταξε, δεν δέχτηκα ούτε γραμματά του ούτε τον ίδιο. Αυτό τον τρέλανε. Α, είμαι στενοχωρημένος που δεν τον σπούδασα με κρίση περισσότερη και προσοχή. Φοβόμουν μήπως είχε ιδέα να διασκεδάσει μοναχά και να σ' αφήσει. Να πάρει η οργή την υποψία μου. Μα το Θεό, το έχει η ηλικία μας να ξεπερνούν οι γνώμες μας τα όρια. Όπως είναι και της νεολαίας γνώρισμα να της λείπει η κρίση. Εμπρός, να πάμε στο βασιλιά. Πρέπει να γίνει αυτό γνωστό. Τι αν σκεπαστεί, ξεσπάει χειρότερο. Γιατί πιο πολλούς πόνους φέρνει ο έρωτας κρυμμένος παρά θυμούς ο φανερά διαλαλημένος. Έλα, πάω να βρω το βασιλιά. Μεγαλειότατε και μεγαλειοτάτη, πιστεύω πως βρήκα των φεγγαριών του Αμπλέτου την σωστή αιτία. Ο πέστο, αυτό κι εγώ ποθώ να μάθω. Μεγαλειότατε και μεγαλειοτάτη. Για να αναπτύξω τι θα πει μεγαλειώτης, τι είναι καθήκον, πως η ημέρα είναι ημέρα, η νύχτα νύχτα και ο καιρός καιρός, μονάχα θα σπαταλήσω νύχτα, ημέρα και καιρό. Για τούτο, ενώσω η συντομία είναι η ψυχή του λόγου και η πολυλογία είναι τα μέλη και το λουλούδισμα το απ' έξω, θα είμαι σύντομος. Ο ευγενικός σας γιος είναι τρελός. Τρελόν τον λέω, τι για να ορίσω την πραγματική την τρέλα, τι είναι άλλο, αν όχι τίποτα άλλο παρά τρέλα, μα αυτό ας τα αφήσουμε. Περισσότερη ουσία με λιγότερη τέχνη. Κυρία μου, ορκίζομαι, δεν βάζω τέχνη διόλου. Τρελός πως είναι, είναι σωστό, και όντα σωστό είναι κρίμα, και κρίμα είναι που είναι σωστό. Νόστιμη εικόνα. Μα στο καλό ας πάει, τι δεν θα βάλω τέχνη. Τρελό ας τον πάρουμε λοιπόν. Και τώρα μένει να βρούμε την αιτία σε τούτο το αποτέλεσμα. Ή μάλλον την αιτία σε τούτο το αποτρέλαμα. Τι αυτό το απότρελο αποτέλεσμα έχει αιτία. Αυτό μας μένει. Και απομένει τώρα αυτό. Ορίστε, κρίνετε. Έχω μια κόρη. Όσο είναι κόρη μου, την έχω. Που σαν ενάρετη και υπάκουη, κοιτάξτε, μου δώσε αυτό. Συλλογιστείτε, συμπεράνετε. Προς την εθέρια και το είδωλο της ψυχής μου, την πεντάμορφη Οφίλια, στο εξαίσιο άστρο στήθος της και τα λοιπά και τα λοιπά. Αυτά τις έχει στείλει ο Άμλετ. Καλή μου κυρία, μια στιγμούλα, εμπιστευτείτε με. Αμφίβαλε αν το φως των άστρων καίει, αμφίβαλε αν σαλεύει ο ήλιος, ο, αμφίβαλε αν η αλήθεια αλήθεια λέει, μα μη αμφιβάλλεις όχι αν σ' αγαπώ. Ο ακριβή μου Οφίλια είναι αδύνατος στους τοίχους. Δεν έχω την τέχνη να μετρώ τα βογγητά μου. Μα το πω σε πολύ αγαπώ. Ο πολύ αγαπημένη μου, πίστεψέ το. Χαίρε, δικό σου για πάντα, ο πολύ ακριβή μου κυρά, Άμπλετ. Αυτό μου το έδειξε όπως είχε χρέος η κόρη μου. Και έξω από αυτό και τα εξομολογήματά του, όπως έγιναν, με ώρα, τρόπο και το μέρος, όλα μου τα εξεμυστηρεύθη. Μα πώς εκείνη εδέχθη την αγάπη του? Τι ιδέα έχετε για μένα? Σε έχουμε για άνθρωπο πιστό και τιμημένο. Θα με ευτυχείς να το αποδείξω. Όμως τι θα έλεγες αν είχα δει στο φτέρωμά του αυτόν τον έρωτα, το ζωηρό? Και πρέπει να σας πω, τον είδα πριν μου μιλήσει η κόρη μου. Μπήκα στη μέση ευθύς και της νεαρής κυράτσας μου της μίλησα έτσι. Ο Άμπλετ είναι βασιλόπουλο, έξω από το άστρο σου, αυτό δεν είναι πρέπον. Και της εσύστησα έπειτα να μαζευτεί και να τον αποφύγει. Και ούτε αποσταλμένους του, ούτε χαρίσματά του να δεχτεί.
Μετά από αυτό έδρεψε εκείνη τους καρπούς της σύστασής μου και αυτός διωγμένος, να τα πω κοντολογής, έπεσε στη μελαγχολία, μετά στην νύστια, μετά στην αγρυπνιά, μετά στην ανυμπόρια, μετά στην αλαφρομυαλιά και έτσι με αυτό το κατρακύλισμα στην δρέλα, όπου τώρα δέρνεται ο νους του και όλοι εμείς τον κλαίμε. Λες να είναι αυτό? Μπορεί, είναι πιθανό πολύ. Έγινε αυτό ποτέ? Όχι, όχι, θα θέλω να ξέρω. Που να είπα θετικά για κάτι αυτό είναι αυτό και να βγει αλλιώθηκο. Από ό,τι ξέρω, όχι. Πάρε μου αυτό από αυτό, αν είναι αλλιώς αυτό. Σαν με βοηθάει η περίσταση, μπορώ να βρω που κρύβεται η αλήθεια, ακόμα και αν η αλήθεια κρύβεται μέσα στη γη στο κέντρο. Πώς να εξετάσουμε καλύτερα? Κάποτε, ξέρετε, κάνει περίπατο ώρες εδώ στη Στοά. Ναι, πράγματι. Μια τέτοια ώρα που αμολάω εγώ την κόρη μου. Και τότε εσύ κι εγώ πίσω από μια κουρτίνα παραμονεύουμε το συναπάντημά τους. Αν δεν την αγαπάει και αν από αυτό δεν έχασε τα λογικά του, εγώ να μην είμαι σύμβουλος του κράτους παρά να γίνω κτηματίας και ζευγολάτης. Να δοκιμάσουμε. Μα δες, να που έρχεται ο καημένος λυπημένος διαβάζοντας. Ου, φύγετε σας παρακαλώ και οι δυο σας, φύγετε, θα τον πλησιάσω τώρα εγώ. Δώσ' μου την άδεια. Τι κάνει ο καλός μου αφέντης ο Άμπλετ? Καλά, δόξα τω Θεώ. Με γνωρίζεις, αφέντη μου? Πάρα πολύ καλά. Είσαι ψάρας? Εγώ? Όχι, αφέντη μου. Τότε θα ήθελα να είσαι ένας τέτοιος τίμιος άνθρωπος. Τίμιος, αφέντη μου? Μάλιστα, κύριε. Αν είσαι τίμιος όπως πάει ο κόσμος, είσαι ένας διαλεχτός μέσα από 10.000. Αυτό είναι πολύ σωστό, αφέντη μου. Γιατί αν ο ήλιος γενοβολάει σκουλίκια σε ένα ψόφιο σκυλί, όντας Θεός που φιλεί ψωθύμια, έχεις μια κόρη. Έχω. Έχω, αφέντη μου. Μην την αφήνεις να βγαίνει στον ήλιο. Η σύλληψη είναι ευλογία, αλλά όχι όπως μπορεί να συλλάβει η κόρη σου. Φίλε, πρόσεχε. Τι θες να πεις με αυτό? Πάντοτε το βιολί της κόρης μου. Κι όμως δεν με γνώρισε πρώτα. Είπε πως είμαι ψαράς. Ω, είναι φευγάτος, φευγάτος. Αλήθεια, κι εγώ στα νιάτα μου είχα μεγάλα ντράβαλα από τον έρωτα. Σχεδόν τα ίδια. Θα του ξαναμιλήσω. Τι διαβάζεις, αφέντη μου? Λόγια, λόγια, λόγια. Τι ζήτημα είναι, αφέντη μου? Με ποιον? Εννοώ το ζήτημα που διαβάζεις, αφέντη μου. Ω, συκοφαντίες, κύριε. Γιατί ετούτος ο μασκαράς ο σατυρικός λέει εδώ πως οι γέροι έχουν ψαρά γένια, πως τα μούτρα τους είναι ζαρωμένα και πως είναι ολότελα λειψή από μυαλό και συνάμα πολύ αδύνατη στα μεριά. Που όλα αυτά, κύριε, μόνον ότι εγώ πολύ δυνατά και στεναρά τα πιστεύω, εντούτοις δεν το βρίσκω τίμιο να γράφονται έτσι. Γιατί και εσύ ο ίδιος, κύριε, θα μπορούσες να γεράσεις σαν εμένα, αν μπορούσες να πισοδρομήσεις σαν τον Γκάβουρα. Αν κι όλα αυτά είναι τρέλα, έχουν όμως σειρά. Δεν θες να φύγεις από τον αέρα, αφέντη μου? Να πάω στον τάφο μου? Βέβαια, εκεί δεν έχει αέρα. Μα τι ζουμερές που είναι κάπου διαβαντήσεις του. Είναι ευτύχημα που συχνά η τρέλα πετυχαίνει πράγματα που η λογική και το γερό μυαλό δεν θα μπορούσαν με τόση ευκολία να τα γεννήσουν. Θα τον αφήσω και αμέσως θα βρω τον τρόπο να συναντηθεί με την κόρη μου. Τιμημένε μου αφέντη, ταπεινότατα θα σου πάρω την άδεια. Δεν μπορείς, κύριε, να μου πάρεις πράγμα που μόνος μου θεληματικά το αποχωρίζομαι. Εκτός από τη ζωή μου. Εκτός από τη ζωή μου. Εκτός από τη ζωή μου. Η ώρα η καλή, αφέντη μου. Βαρετή, γεροξακούτιδες. Γλυκιά Γερτρούδη μου, να μας αφήσεις, γιατί μηνύσαμε πριν λίγο του Άμπλετ να έρθει εδώ, ώστε σαν κατά τύχη εδώ να ανταμωθεί με την Οφίλια. Ο πατέρας της και εγώ, κάνοντας νόμιμη κατασκοπία, θα πιάσουμε θέση ώστε αθόρυτη θωρώντας να μπορέσουμε από την ανταμωσή τους καθαρά να κρίνουμε και από το πώς θα της φερθεί να συμπεράνουμε, αν είναι ή όχι από τον ερωτά του η θλίψη που έτσι τον κάνει και υποφέρει. Θα σε υπακούσω. Και για σένα, Οφίλια, εύχομαι να είναι τα κάλλη σου ευχάριστη αιτία που αγρίεψε ο Αμλέτος μου. Έτσι, θα έχω ελπίδα στα συγκαλά του να τον φέρουν πάλι χάρες σου. Θα είναι τιμή και για τους δυο σας. Κυρία, μακάρι. Οφίλια, εδώ θα περπατάς. Ευαρεστήσου, αφέντη μου, να πιάσουμε εμείς θέση. Κράτα αυτό το βιβλίο και διάβαζε.
ώστε η θέα αυτής της απασχόλησης να θιασιδώνει τη μοναξιά σου. Συχνά το κρίμα αυτό το κάνουμε. Έχει αποδειχθεί αυτό και με το παραπάνω. Με όψινα αγιοσύνης και με θεοφοβούμενα καμώματα μελώνουμε το σατανά τον ίδιο. Ω, ναι, αυτό είναι πολύ σωστό. Τι τσουχτερά που μας τυγώνει αυτός ο λόγος στη συνείδηση. Το μάγουλο της πόρνης, το θιασιδωμένο, δεν είναι τόσο συχαμένο στα πασαλήματά του τα ίδια, όσο είναι η πράξη μου στα στολισμένα λόγια. Ω, βαρύ φορτίο. Ακούω πως έρχεται, αφέντη μου. Ας τραβηχτούμε εμείς. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Αυτό είναι το ζήτημα. Τι είναι πιο ανώτερο στο πνεύμα? Να υποφέρει πετριές και βέλη άδικης τύχης. Η επανάσταση να κάνει ενάντια σε ένα πέλαγο από βάσανα και με την άρνησή του να τους δώσει τέλος. Θάνατος. Ύπνος, τίποτα άλλο. Κι αν υπούμε πως με αυτό τον ύπνο πάβει της καρδιάς ο πόνος και οι χίλιες του κορμιού οι λαχτάρες που η σάρκα έχει κληρονομήσει, αυτό είναι μια συντέλεια που να την εύχεται κανένας με κατάνοιξη. Θάνατος. Ύπνος. Ύπνος. Ίσως όνειρα, ε. Γιατί σε αυτό τον ύπνο του θανάτου, σαν τι όνειρα θα έρθουν, σαν θα έχουμε πετάξει αυτό το σαρκοκούβαρο. Αυτό μας σταματάει. Τούτη η έγνοια κάνει τη δυστυχία να ζει τόσο πολύ. Γιατί ποιος θα ανεχόταν τη φθορά και το κατάντημα του χρόνου? Το άδικο από τον ισχυρό, τον εξευτελισμό από το φαντασμένο, το βάσανο του περιφρονημένου του έρωτα, την άργητα του νόμου, τους τραμπουκισμούς της εξουσίας και τις κλωτσιές που η ταπεινή αξία τρώει από τον ανάξιο, αν μπορούσε να άδυνε κανείς μόνος του στον εαυτό του τη λύτρωση με ένα μαχαίρι. Ποιος θα ήθελε να φέρνει ευθύνες, να γριλίζει και να υδρώνει από το βάρος της ζωής, αν η τρομάρα μην είναι κάτι μετά θάνατο, στον κόσμο τον άλλο από που δεν γυρίζει ταξιδιώτης? Δεν σάστιζε τη θέληση και δεν μας έκανε να προτιμάμε να τραβάμε αυτά τα βάσανα εδώ, παρά να πάμε σ' άλλα που δεν τα γνωρίζουμε? Έτσι η συνείδηση μας κάνει όλους δειλούς. Κι έτσι το φυσικό το χρώμα της απόφασης χλωμιάζει από την πολύ τη σκέψη. Και βλέπεις έτσι προσπάθειες ωριμότητας μεγάλης και πνοής, με αυτή την έγνοια να χάνουν την ορμή τους και να κόβουν το όνομα της πράξης. Να σιωπή. Η όμορφη Οφήλια, νεράιδα μου, μνημόνευσες τις προσευχές σου και όλα μου τα κρίματα. Καλέ μου αφέντη, πώς είναι οι χάρες όλες τούτες τις μέρες? Ω, ταπεινά σε ευχαριστώ. Καλά, καλά, καλότατα. Αφέντη μου, έχω μερικά χαρίσματά σου που από καιρό προσπαθούσα να στα ξαναδώσω. Παρακαλώ σε τώρα, πάρτε. Εγώ, όχι εδώ. Ποτέ δεν σου είχα δώσει τίποτα. Καλέ μου αφέντη, ξέρω εγώ καλά πως μου δώσες. Μαζί και λόγια με γλυκόπνο η ευωδιά που τα έκανε πολύ πλουσιότερα τα δώρα. Σαν χάθη το αρώμα τους. Πάρ' τα πίσω τώρα. Σε αγνή ψυχή το πλούσιο χάρισμα φτωχαίνει. Σαν τύχη ο χαριστής κακός να γίνει. Ορίστε, αφέντη μου. Είσαι τίμια. Αφέντη μου. Είσαι όμορφη. Τι θέλει να πεις, αφέντη μου? Γιατί αν είσαι τίμια και όμορφη, η τιμή σου δεν πρέπει να έχει καμιά σχέση με την ομορφιά σου. Μπορεί η ομορφιά, αφέντη μου, να βρει παρέα καλύτερη από την τιμή? Βεβαιότατα. Γιατί πιο εύκολα η δύναμη της ομορφιάς θα διαφθείρει την τιμή και θα την κάνει πόρνη, παρά η δύναμη της τιμής να μπορέσει να αλλάξει την ομορφιά και να την κάνει ομοιά της. Αυτό ήταν άλλοτε παραδοξολογία, αλλά η εποχή μας το βγάζει σωστό. Σ' αγάπησα κάποτε. Αλήθεια, αφέντη μου. Με έκανες να το πιστέψω. Δεν έπρεπε να μην είχες πιστέψει. Δεν σ' αγάπησα. Τόσο το χειρότερο. Γελάστηκα. Να πας σε μοναστήρι. Τι θες να γίνεις, γεννήτρα αμαρτωλών? Κι εγώ είμαι, ας πούμε, τίμιος. Κι όμως έχω να κατηγορήσω τον εαυτό μου για πράγματα που κάλλιο να μην με είχε κάνει η μάνα μου. Είμαι πολύ φαντασμένος, εκδικητικός, φιλόδοξος.
Είμαι με τόσες κακίες φορτωμένος, ώστε δεν έχω σκέψη να τις χωρέσουν. Φαντασία να τους δώσει μορφή ή καιρό να τις βάλω σε πράξη. Τι θέλουν τέτοιοι κακόμοιροι σαν εμένα να σέρνονται ανάμεσα ουρανού και γης? Είμαστε όλοι αλήτες. Κανένα μας μην πιστεύεις. Άντε να κρυστείς σε μοναστήρι. Πού είναι ο πατέρας σου? Στο σπίτι, αφέντη μου. Να τον κλείστε μέσα για να μην κάνει κι αλλού τον τρελό. Μονάχα με στο σπίτι του. Γεια σου. Ω, βοηθάτε τον ουρανής χάρες. Αν παντρευτείς, θα σου δώσω τούτη την πικρή προφητεία για πρίκα σου. Κι ας είσαι αγνή σαν το κρούσταλο και καθαρή σαν το χιόνι, από την αβανιά δεν θα γλιτώσεις. Άντε να κλειστείς σε μοναστήρι. Ή αν θέλεις και καλά να παντρευτείς, πάρε ένα τρελό. Γιατί οι φρόνιμοι ξέρουν πολύ καλά τι τέρατα τους κάνετε. Σε μοναστήρι, εμπρός! Μπρος και γρήγορα, γεια σου! Ο ουράνιος δύναμης, δώστε του την υγειά του. Έχω ακούσει και για τα απογιατίσματά σας, τα ξέρω καλά. Ο Θεός σας δίνει ένα πρόσωπο και εσείς το φτιάνετε άλλο. Λυγιζόσαστε, σουσουραδίζετε, μιλάτε με νάζι και δίνετε χαϊδευτικά παρατσούκλια στα πλάσματα του Θεού. Και την ακολασία σας την παρουσιάζετε για άγνοια. Δεν τα υποφέρω πια. Αυτά με τρέλαναν. Σου λέω, δεν θέλουμε άλλες παντριές. Όσοι είναι ως τώρα παντρεμένοι, όλοι έξω από έναν θα ζήσουν. Οι άλλοι θα μείνουν έτσι. Γεια σου. Ω, τόσο ευγενικό μυαλό. Πώς ακατεύτη. Μάτι, λαλιά, σπαθί αυλικού. Το ρόδο στο όμορφο βασίλειο. Της μόδας ο καθρέφτης. Πρότυπος στους τρόπους. Τόσο να πέσει, τόσο. Κι εγώ που ρούφηξε το μέλι από τα γλυκά του λόγια. Να βλέπω το έξοχο, το υπέροχο του πνεύμα. Σαν σήμανδρο γλυκό που ράησε να γκρινιάσει. Ο μαύρη μου ώρα την έχω δει. Και τι να βλέπω τώρα? Έρωτας, τα αισθήματά του δεν τρεβούν αυτό το δρόμο. Ούτε όσα είπε και σου έλειπε κάποια σειρά, ούτε και αυτά δεν είναι σαν τρέλα. Κάτι έχει μέσα στην ψυχή του αυτός, που απάνω κάθεται αυτή η μελαγχολία του και το κλώθη. Και υποψιάζομαι μην ξεπεταχτεί κανένας κίνδυνος, που για να τον προλάβω έχω κιόλα καταστρώσει τα μέτρα που θα πάρω. Να φύγει αυτή για την Αγγλία, να ζητήσει τους φόρους που καθυστερούν. Ίσως οι θάλασσες και οι ξένες χώρες με την αλλαγή εντυπώσεων βγάλουν το κάτι αυτό που λες και είναι βαλτό μες στην καρδιά του και που δέρνοντάς το νου του τον κάνει έτσι παράφορο. Τι λες γι' αυτό? Καλό θα κάνει, όμως εγώ πιστεύω πως η αρχή και η ρίζα του καημού του πρωτοβγήκε από έρωτα άτυχον. Οφίλια, δεν χρειάζεται να μας πεις τι σου είπε ο πρίγκιπάς μας ο Άμπλετ, τα ακούσαμε όλα. Αφέντη μου, κάμε του ό,τι σου αρέσει. Αλλά σωστό αν το βρίσκεις μετά την παράσταση. Μονάχη ολότελα η βασίλισσα, η μητέρα του, ας τον καλέσει να της πει τους πόνους που έχει. Ας του μιλήσει στρογγυλά. Και εγώ, αν εγκρίνεις, πάω και βάζω αυτή σ' όλη του στην κουβέντα. Αν δεν τον ξεψαχνίσει, στείλ τον στην Αγγλία ή κλείς τον όπου προτιμάς, κατά την κρίση σου. Να γίνει αυτό. Δεν κάνει νουτρανού η μανία να τριγυρνάει χωρίς επίβλεψη καμία. Μεταξύ, ο Άμπλετ, που στον πύργο τον παίρνουν για τρελό, ακόμα αμφιβάλλει για την ενοχή του θείου του Κλάβδιου και της μητέρας του Γερτρούδης. Και για να πιστεί ολότελα, εκμεταλλεύεται την παρουσία ενός περιοδεύοντος θεατρικού ομίλου, για να παραστήσει από σκηνή στο δράμα του φόνου ενός δούκα της Βιέννης, με λίγες παραλλαγές, έτσι που το έργο να μοιάζει με το φόνο του πατέρα του. Γιατί, όπως λέει ο Άμπλετ, έχω ακούσει πως κακούργοι καθισμένοι σε μια παράσταση, τόσο από τη δύναμη του έργου πιάστηκε η ψυχή τους, που επιτόπου διαλάλησαν τα εγκλήματά τους. Γιατί ο φόνος γλώσσας μην έχει θα μιλήσει με πολύ θαυμάσιο όργανο. Θα βάλω αυτούς τους θεατρίνους να παίξουν κάτι σαν το φόνο του πατέρα μου μπροστά στο θείο μου. Θα τον κοιτάω στα μάτια. Θα τον αγγίξω όπου πονεί. Αν μόνο παίξει το μάτι του, ξέρω που πάω. Το πνεύμα που είδα μπορεί να είναι ο Σατανάς. Και ο Σατανάς έχει τη δύναμη να παίρνει ό,τι μορφή του αρέσει.
Βέβαια και ίσως όπως είμαι ευαίσθητος και μελαγχολικός και αυτός πολύ ενεργή σε τέτοιες ψυχικές διαθέσεις, με πλανεύει να με κολλάσει. Θέλω θετικότερο από αυτό συμπέρασμα. Με την παράσταση θηλιά θα πιάσω τη συνείδηση του βασιλιά. Και έτσι στην παράσταση. Για μας και αυτή μας τη σκηνή μια νοικιαστία ταπεινή. Να ακούσετε με υπομονή και με ποιήκε πολύ. Πρόλογος ήταν αυτός ή στη χάκη δαχτυλιδιού. Ήταν σύντομος. Σαν αγάπη γυναίκας. Το άρμα του Φίβου γύρισε 30 φορές ως τώρα, του Ποσειδώνα τα νερά και του Άτλαντα τη χώρα, αφότου αίρος τις καρδιές, ποημένεως τα κορμιά μας, μάγιους δεσμούς μας ένωσαν κατά την πεθυμιά μας. Και τόσους να μετρήσουμε κύκλους ηλίου στην πλάση και φεγγαριού, και η αγάπη μας να μην έχει περάσει. Μα λιμονό μου, από καιρό σε βλέπω αρρωστημένο, κακόκεφο και απάλλοτε πολύ παραλλαγμένο πανησυχώ. Η πείρα την αγάπη μου σε έκανε να γνωρίσεις, και εκεί που είναι η αγάπη μου και ο φόβος είναι επίσης. Μεγάλη αγάπη φοβερά τους φόβους μεγαλώνει, και οι φόβοι μεγαλώνοντας η αγάπη πιο φουντώνει. Αχ, θα σ' αφήσω αγάπη μου, λίγα είναι τα ψωμιά μου, οι δύναμές μου σώνονται, σβήνει σιγά η καρδιά μου. Κι εσείς του κόσμου τις χαρές θα ζήσεις τιμημένη και αγαπημένη και ευτυχής, και ξαναπαντρεμένη θα βρεις αγάπη πιο πολύ. Ω σώπα, κούφια η ώρα, δεν θέλω τέτοια αγάπη εγώ προδότρα και μοβόρα. Δεύτερον άντρα παντρευτώ να είμαι καταραμένη, μόνο του πρώτου η φώνησα με δεύτερο πηγαίνει. Τον πεθαμένο άντρα μου ξανασκοτώνω αν πάλι στο στρώμα μου άντρας δεύτερος την αγκαλιά με βάλει. Πιστεύω να στοχάζεσαι αυτά που λέγεις τώρα, μ' αυτό που αποφασίζουμε συχνά τα αλλάζει η ώρα. Σκέφτεσαι τώρα πως δε θες με δεύτερο στεφάνι, μα θα πεθάνει η σκέψη σου κι ο πρώτος αν πεθάνει. Σε τούτο να βασανιστώ τον κόσμο και τον άλλο, άμποτε χείρα μια φορά στεφάνι ξαναβάλω. Φαντάσου τώρα να θετήσει τους όρκους. Όρκος μεγάλος. Άσε με για λίγο αγαπημένη, η διάθεσή μου είναι βαριά, την ώρα τη θλιμμένη με λίγο ύπνο ξεγελώ. Το νου σου ας να νουρίσει ο ύπνος και ποτέ κακό τους δυο μας μη χωρίσει. Κυρία, πώς σου φαίνεται το έργο? Η κυρία υπόσχεται πάρα πολλά νομίζω. Όλα θα κρατήσει το λόγο της. Άκουσες την υπόθεση, μην έχει τίποτα κακό μέσα? Όχι, μονάχα στα ψέματα φαρμακώνουν. Στα ψέματα, όχι κακό, καθόλου. Πώς το λες το δράμα? Η ποντικοπαγίδα. Θα μου πεις πώς, μεταφορικός. Το δράμα είναι η ιστόρηση ενός φόνου που έγινε στη Βιέννη. Γοντζάγος το όνομα του Δούκα, η γυναίκα του βαφτιστή. Θα δεις σε λίγο, είναι δράμα με εγκληματική υπόθεση. Μα τι με αυτό? Τη μεγαλειότητά σου και εμάς τους άλλους που έχουμε καθαρή τη συνείδησή μας, τι μας νοιάζει? Το πληγιασμένο παλιάλογο ας μοιάζεται. Το δικό μας τώρα ραχοκόκαλο είναι απείραχτο. Α, αυτός ήταν ένας Λουκιανός. Αληθιός του Γοντζάγου. Ωραία, θα εξηγήσει, κυρία μου. Θα μπορούσα να εξηγήσω το αισθημά σου στον αγαπητικό σου. Κεντάς, κυρία μου, κεντάς. Θα το πλήρωνες με βόγκο το στόμα μου του κεντρίου μου. Άρχισε, δολοφόνε. Φανούκλα, άσε τι αναθεμιατισμένε σου τι μούτε και άρχισε. Μπρος! Κρόζει ο κόρακας και λαχταράει η εκδίκηση. Νους μαύρος, χέρι σβέλτο, υγρό καλό, περίσταση, ώρα. Ταιριάξανε κι ολόγυρα ψυχή, δεν βλέπει τώρα. Συ μείγμα ψή από βότανα μεσάνυχτα κομμένα, με τις εκάθης τρεις φορές το χνότο μολυσμένα, με τη φρικτή σου μαγική θανατερή ουσία, άρπαξα μέσως τη ζωή στην θαλερή υγεία. Τον φαρμακώνει μες στον κήπο για να του πάρει τη βασιλεία. Γοντζάγος το όνομά του. Η ιστορία αυτή έχει γίνει και είναι γραμμένη σε ωραία ιταλική γλώσσα. Θα δείτε τώρα πόσο δολοφόνος κερδίζει την αγάπη της γυναίκας του Γοντζάγου. Ο βασιλιάς σηκώνεται. Τι, τρόμαξα από την ψεύτικη πυρκαγιά? Τι έχει, κυρία μου? Να πάψει η παράσταση. Παίξε μου λίγο. Όταν, λίγο. Όταν. Το χτυπημένο αγρίνι θα βογκάει. Το αλάβοντα λαφάκι ας με χρυνίζει. Κοιμάται ο ένας, ο άλλος ξαγρυπνάει. Η σφαίρα έτσι γυρίζει. Ε, φίλε, με αυτό και με μια τούφα φτερά, αν στο εξής η τύχη μου αλλάξει, δεν θα μπορούσα να πω στην εταίρο σε κανένα σκυλολόι θεατρίνους. Ε, φίλε! Με τα δεύτερα μερίδια. Ε, καλέ μου, ωράτιε. Για ό,τι μας είπε το φάντασμα βάζω 1000 λίρες. Παρατήρησες? Πολύ καλά, αφέντη μου. Άμα έγινε λόγος για φαρμάκωμα. Το παρατήρησα καλά. Μπρος! Λίγη μουσική! Μπρος τα σουράδια! Του βασιλιά αν δεν του αρέσει η κωμωδία, θα πει βεβαίως πως δεν του αρέσει η ματωδία. Αφέντη μου, η βασίλισσα θέλει να σου μιλήσει κι αμέσως. Βλέπεις εκείνο και το σύννεφο που έχει το σχήμα του σχεδόν σαν κανήλα.
Μα το Θεό, ίδια Καμίλα, αλήθεια. Μα θερώ μοιάσμενη φίτσα. Ναι, έχει τη ράχη σαν η φίτσα. Ή σαν φάλαινα. Πολύ μοιάζει με φάλαινα. Λοιπόν, θα πάω στη μητέρα μου ευθύς. Με τρελαίνουν, τόσο με νευριάζουν. Θα πάω ευθύς. Θα της το πω. Το ευθύς εύκολα λέγεται. Αφήστε με, φίλοι. Τώρα της νύχτας είναι η ώρα η στοιχειωμένη που οι τάφοι χάσκουν. Κι ίδια η κόλαση χνοτίζει με μόλισμα τον κόσμο. Τώρα θα ρουφούσα αίμα ζεστό. Και πράξεις θα έκανα τόσο άγριες που να τις δει να φρίξει η μέρα. Μα σιγά. Τώρα στη μάνα μου. Ο καρδιά μου. Μη χάσει την ανθρωπιά σου. Μες στο στέρεο του το στήθος μην αφήσεις να δυνέρω να ψυχή. Σκληρό σαν σήμαλα, όχι τέρας. Μαχαιριές να της δώσει η γλώσσα, καμιά το χέρι. Και με όσα λόγια η γλώσσα και μη φοβερίσει, ποτέ η ψυχή μου να μην δεχθεί να τα σφραγίσει. Πηγαίνει αφέντη μου στο δωμάτιο της μητέρας του. Θα ακούσω εγώ από πίσω από την κουρτίνα τι θα του πει. Και βέβαια θα στο διορθώσει. Μα καθώς είπες πολυφρόνημα, καλύτερα να ακούει και κάποιος άλλος έξω από τη μητέρα. Μια και της έχει πλάσει η φύση να κρατούν από το παιδί. Σε προσκυνώ, χρυσέ μου αφέντη. Πριν πέσεις θα περάσω να σου πω ό,τι ξέρω. Σε ευχαριστώ, γλυκέ μου. Βρώμησε η πράξη μου. Μυρίζει του ουρανού. Σέρνει την πρώτη την παλιά κατάρα πάνω το φόνο του αδερφού. Στην προσευχή ας πέσω. Δεν τον μπορώ. Πες είναι ο πόθος μου σφοδρός όσο και η θέληση. Μα τούτο το άθλιο χέρι πιο κόκκινο έγινε από το αίμα του αδερφού. Δεν είναι στο γλυκό ουρανό αρκετή βροχή να το λευκάνει. Το έλεος τι χρειάζεται. Δεν είναι για να βγαίνει αντίμαχος το κρίμα. Γιατί δεν κάνει προσευχή διπλή τη χάρη. Να μας κρατάει πριν πέσουμε και σαν βρεθούμε κάτω να μας σκορνάει. Λοιπόν, ψηλά τα μάτια. Το λάθος μου έγινε. Όμως ποια προσευχή βοηθάει την πράξη μου. Στη χώρα μου το φόνο τον ελεηνό. Δεν γίνεται όσο απολαβαίνω τα κέρδη που γι' αυτά τον έκανα το φόνο. Στέμα μου, μεγαλεία μου και βασίλισσά μου. Συγχώριο γίνεται και να κρατάς και το άδικο. Μα τότε μένει τι. Να δω η μετάνοια τι μπορεί. Και τι δεν κάνει αυτή. Μα τι μπορεί να κάνει για αυτόν που δεν το μετανιώνει. Ω μαύρη μου καρδιά σαν χάρος. Ψυχή σε ηξόπιασμένη. Όσο πασκείς να γλιτώσεις τόσο κολλάς. Βοηθάτε, Αγγέλη. Κάντε με να δοκιμάσω. Οκνά μου γόνατα λυγίστε. Καρδιά τσαλόχορδη γενού απαλή σαν του νεογέννητου μωρού τα νεύρα. Ίσως όλα διορθωθούν. Στην προσευχή ας πέσω. Τώρα μπορούσα να το κάνω. Τώρα που προσεύχεται. Και τώρα θα το κάνω. Κι έτσι πάει στον παράδεισο. Κι έτσι έχω βρει το δίκιο μου. Αυτό θέλει μέτρημα καλά. Ένας αχρίος μου πήρε τον πατέρα μου. Κι εγώ μοναχογιός του τον ίδιο αυτόν αχρίο στέλνω στον παράδεισο. Αυτό είναι ανταμοιβή, είναι χάρη και όχι εκδίκηση. Μου πήρε τον πατέρα αυτό σαν ζώο χορτάτο. Μόνα του τα κρίματα πλατιά ανοιχτά σαν μάγιο λάνθιστο. Και πως στην κρίση στέκει ένας Θεός το ξέρει. Μα όπως το σκεφτόμαστε με τις θνητές συνθήκες μας την έχει άσχημα. Και είναι για μένα εκδίκηση να τον εστείλω την ώρα που εξαγνίζει την ψυχή του. Όριμο και έτοιμο να αποδημήσει. Όχι. Σπαθί μου πίσω. Για να γνωρίσεις πιάσιμο φρικτότερο. Όταν θα είναι στον ύπνο μεθυσμένος ή οργισμένος ή θα γλυκαίνεται στο ημόμιχτο κρεβάτι σαν μπέζι βλαστημάει η πράξη κάνει τέτοια που να μην έχει μέσα μύρο λίτρο μου. Τότε του μπάριστον. Που να κλωτσίσει η φτέρνα του τον ουρανό και να μαυρίζει σαν την κόλαση όπου θα πάει η ψυχή του. Η μάνα μου προσμένει. Μόνο με αυτό το γιατρικό η αρρώστια σου μακραίνει. Τα λόγια μου πετούν. Ο νους μου μένει εδώ. Λόγια χωρίς το νου δεν πάνε στο Θεό.
Έρχεται αμέσως. Κοίτα, βάλ τον στη θέση του. Πες του παράγιναν τα κόλπα του ανυπόφορα και πως η μεσητεία της χάρης σου τον έχει φυλάξει από θυμό πολύ. Εγώ θα προσμένω εδώ ακριβώς. Παρακαλώ να του τα πεις στα ράτα. Μητέρα! Μητέρα, μητέρα! Έχεις το λόγο, μένιε σου. Τραβήξου. Ακούω που έρχεται. Λοιπόν, μητέρα μου, τι τρέχει. Άμλετ, στον πατέρα σου έκανες πολύ κακό. Μητέρα, στον πατέρα μου έκανες πολύ κακό. Έλα, έλα, μου αποκρίνεσαι μανούσια γλώσσα. Άντε, μου αποτείνεσαι μανούσια γλώσσα. Τι είναι αυτά, Άμλετ. Τι είναι, μητέρα. Με ξέχασες. Όχι. Όχι με το σταυρωμένο. Όχι και τόσο. Είσαι η Βασίλισσα, η γυναίκα του αντραδέρφου σου. Και είσαι που να μην ήσουν η μητέρα μου. Ε, όχι. Άλλους θα βάλω να μπορούν να σου μιλήσουν. Έλα εδώ και κάτσε. Μη σαλέψεις. Δεν φεύγεις πριν μπροστά σου βάλω έναν καθρέφτη όπου να δεις μέσα και μέσα τον εαυτό σου. Τι μελέτας να κάνεις. Δεν θα με σκοτώσεις. Βοήθεια! Βοήθεια! Είναι! Βοήθεια! Βοήθεια! Τι! Βοήθεια! Ποντικός! Στον τόπο ένα δουκάτο! Πέθανε! Αλή μου! Τι έκανες! Δεν ξέρω τι. Είναι ο βασιλέας. Τι ξαφνικό και απέσιο έγκλημα είναι αυτό. Απέσιο έγκλημα. Σχεδόν τόσο κακό, καλή μητέρα. Σαν να θανατώσεις βασιλέα και απέναν παντρευτείς τον αδερφό του. Να θανατώσεις βασιλιά. Ναι, κυρά. Το είπα. Σιδόλια, φλίαρε, τρελέ, κουτοπερίεργε. Ωρα καλή. Σε πήρα για τον καλύτερό σου. Τα θέλες, τα πάθες. Κανείς αν μπολιχώνεται τρέχει και κάποιο κίνδυνο, το βλέπεις. Πάψε τα χέρια να ζουλάσαι. Σύχασε, κάτσε. Πιάσαμε να ζουλήξω την καρδιά σου. Ναι, αν είναι από ύλη ευκολοφέραστη. Αν δεν είναι από την κατάρα τη συνήθεια τσαλωμένη, σα στεγανό θωράκισμα ενάντια στο αίσθημα. Τι έχω κάνει που τολμάς με γλώσσα διάντροπη τόσο σκληρά να μου αποπέρνεις. Πράξη τέτοια που σβεί τη χάρη και το χρώμα της ντροπής. Την αρετή, τη λέει υποκρίτρα. Βγάζει το τριαντάφυλλο από το μέτωπο το ωραίο της αγνής αγάπης και βάζει εκεί ένα απόστημα. Κοκκινίζει η όψη του ουρανού και αυτός ο ατόφιος στέρεος όγκος με θλιμμένο πρόσωπο ως αντικρίζει να αντικρίζει λιώνει σαν συλλογέτα αυτή την πράξη. Ω, είμαι και πράξη που έτσι μου γκρίζει και βροντάει ο προλογός της. Κοίταξε εδώ. Δες την εικόνα αυτή και αυτή που παρουσιάζουν δύο αδερφούς αντιπαράσταση. Δες. Δες πόση χάρη έχει απλωθεί σε αυτό το πρόσωπο. Σγουράει περίωνα. Του δία του ίδιου μέτωπο. Ματιά σαν του Άρη να απειλεί και να προστάζει. Κορμοστασιά σαν του Ερμή του Αγγέλου όταν ακροπατεί σε κορυφή ουρανοφυλούσα. Σύνθεση τόντι και μορφή που επάνω της κάθε θεός λες και έχει βάλει τη σφραγίδα του να δώσουν στον κόσμο εγγύηση για έναν άντρα. Αυτός ήταν ο άντρας σου. Δες τώρα τη συνέχεια. Αυτός είναι ο άντρας σου. Σαν ήρα καπνισμένη που το γερό το αδέρφι της μολύνει. Έχεις μάτια. Άφησες τη βοσκή στο ωραίο αυτό βουνό για να παχαίνεις μέσα αυτό το βούρκο. Έχεις μάτια. Μη μου πεις έρωτας. Γιατί στην ηλικία σου η θέρμη των αιμάτων ημερεύει, πέφτει και ακολουθεί την κρίση. Ποια όμως κρίση θα έπεφτες αυτό από αυτό. Νουν έχει σίγουρα ότι αλλιώς δεν θα νιώθες. Μα έπαθε ο νου σου αποπληξία. Γιατί ούτε η τρέλα δεν θαλάθευε. Ούτε ο νους δεν εσκλαβώθει έτσι ποτέ στη λύσα του έρωτα που να μην έχει λίγη δύναμη να ξεχωρίσει την τόση διαφορά. Ωχ, Χάμλετ, μη μιλάς πια. Μου γυρνάς τα μάτια της ψυχής μου τα κατάβατα. Όπου βλέπω λεκέδες τόσο μελανούς που δεν ξεβάφω. Μόνο για να ζεις σε ρηγδωμένου κρεβατιού το σάπιο υδρότα. Στη χλιαρία κολασία. Να κάνεις έρωτα και γλύκες μέσα σε ένα γουρνό στατό. Πάψε πια! Τα λόγια αυτά σου σαν μαχαίρια μπαίνουν στα αυτιά μου. Πάψε πια! Άμλετ, ακριβώς. Με ένα φωνιά. Κι ένα χρύο, με ένα σκλάβο που ούτε το δέκατο δεν έχει από το εικοστό του πρώτου αφέντη σου. Ένα καραγκιόζι βασιλέα, πορτοφολά του θρόνου και της εξουσίας που από το σεντούκι το πολύτιμο το στέμα το βούτυξε και το έχωσε στην τσέπη όχι, του. Όχι πια! Ένα βασιλέα από κουρέλια και μπαλώματα. Φυλάχτε με, σκεπάστε με άγγελοι με τα φτερά σας. Τι θέλεις πλαχνική μορφή σου. Λίμωνο. Είναι τρελός. Ήρθες για να μαλώσεις τον οκνό σου γιο που αφήνοντας καιρό και πάθος να περνάει δεν εκτελεί τη βιαστική την τρομερή σου προσταγή. Ω, πες μου. Μη λησμονείς. Έρχομαι μόνο να κονίσω την πρόθεσή σου που στομώθη κάπως. Όμως κοίταξε.
πώς πλακώνει τη μητέρα σου. Βόηθα τη. Γλίτωστη από τον αγώνα της ψυχής. Ιδέα στα πιο αδύνατα κορμιά. Πιο δυνατά δουλεύει. Μίλα της, Άμπλετ. Πώς είσαι, κυρία. Αλίμονο, πώς είσαι εσύ που έτσι καρφώνεις τα μάτια στο κενό και με τον άειλον αέρα κουβεντιάζεις. Καλό παιδί μου, την κάψα και φωτιά της ταραχή σου. Ράντισε με κρύα υπομονή. Μα τι κοιτάζεις. Αυτόν. Δες τη χλωμή η θωριά του. Μορφή και αιτία ενωμένα αν μιλούσαν στις πέτρες θα τις συγκινούσαν. Ο μη με κοιτάζεις έτσι. Μήπως με αυτό σου το ύφος το θλιμμένο αλλάξει στη στέρια διάθεσή μου. Και ό,τι πάω να κάνω πάρει άλλο χρώμα. Δάκρυα ίσως σαν διέμα. Σε ποιον τα λες αυτά. Τίποτα εκεί δεν βλέπεις. Τίποτα. Κι όμως όλα όσα είναι εκεί τα βλέπω. Και τίποτα δεν άκουσες. Τίποτα, μόνο εμάς. Πώς, κοίταξε εκεί. Κοίτα πώς φεύγει αργά και πάει. Είναι ο πατέρας μου, καθώς όταν ζούσα. Να, τώρα φεύγει από την πόρτα. Τι γέννημα μόνο του μυαλού σου. Πράγμα ασώματο ή έξαψη μόνο πλάθη. Έξαψη. Δες ο σφιγμός μου, είναι τακτικό σαν το δικό σου. Κρατεί τον ίδιο υγείας ρυθμό. Δεν είναι τρέλα όσα ξεστόμησε. Δοκίμασέ με κιόλας, τα ξαναλέω, λέξη προς λέξη. Μητέρα, έτσι να δεις Θεό. Μη βάζεις το γλυκό στην ψυχή σου μπάλσαμα, πως τάχα μιλάει η τρέλα μου. Κι όχι το ανώμημά σου. Αχ, Χάμλετ, την καρδιά μου μουσκισε στα δυο. Ο πέτα πέρα το χειρότερο κομμάτι. Και ζεις αγνότερη με το άλλο. Καληνύχτα. Όμως του θείου μου το κρεβάτι να μην πας. Πάρα αν δεν έχεις αρετή με το στάνιο. Και πάλι καληνύχτα. Και όταν ποθήσεις ευλογία, θα σου ζητήσω να με ευλογήσεις. Πρέπει να φύγω για την Αγγλία, αυτό το ξέρεις. Άλλη, το ξέχασε. Έχει γίνει τέτοια απόφαση. Μητέρα, καληνύχτα. Αλήθεια, τούτος ο σύμβουλος είναι τώρα σιωπηλός πολύ και σοβαρός. Ενώ όσο ζούσε ο φίλος, ήταν φίλος φλίαρος και λολός. Μπρος, κυρία, να τελειώνουμε με σένα. Μητέρα, καληνύχτα. Σου έχει αιτία. Να μου εξηγήσεις αυτός τον αθλητό. Ο γιος που είναι. Αχ, κύριε και καλέ μου. Αυτή τη νύχτα τι είδα. Τι είδες, Γιαφούδη μου. Τι κάνει ο Άμπλετ. Ακούοντας πίσω από την κουρτίνα κάποιο άλεμα. Τρελό σαν θάλασσα και γέρας που μαλώνουν. Τραβάει το σπαθί του. Και στο μυαλού του την παρέστηση σκοτώνει το γέρο τον καλό που δεν φαινόταν. Ω, κάμωμα βαρύ. Το ίδιο θα γινόταν σε μένα αν ήμουν εκεί πέρα. Η λευτεριά του είναι επικίνδυνη για όλους. Για μένα, για σένα, για όποιον. Τι θα πούμε, αλλημονό μας, για αυτό το φόνο. Πού έχει πάει. Να βάλει κάπου το νεκρό. Κι όμως, σε αυτό και η ίδια η τρέλα του δείχνεται αγνή. Κλαίει για αυτό που έγινε. Γερτρούδη, πάμε. Πριν γίξει ο ήλιος στις κορφές, θα τον μπαρκάρουμε να ταξιδέψει. Και αυτό το εγκλήμά του πρέπει βάζοντας όλο μας το κύρος και την τέχνη να το σκεπάσουμε και να το δικαιολογήσουμε. Ω, πάμε, πάμε. Νιώθω αγωνία μες στην ψυχή μου και φοβάμαι. Λοιπόν, Άμπλετ, πού είναι ο Πολώνιος. Στο δείπνο. Στο δείπνο. Πού. Όχι που τρώει, παρά που τρώγεται. Ολόκληρο συνέδριο πολιτικής σκούλικες του έχουν κιόλας δριχτεί. Ο σκούλικας είναι ο ανώτερος κυρίαρχος στο φαΐ. Παχαίνουμε όλα τα πλάσματα μόνο και μόνο για να παχύνουμε τους εαυτούς μας. Και παχαίνουμε τους εαυτούς μας για τα σκουλίκια. Ο παχής βασιλιάς και ο αχαμνός ζητιάνος είναι μόνο ποικιλία φαγητών. Δύο διαφορετικά πιάτα στο ίδιο τραπέζι. Αυτό είναι το τέλος. Αλίμονο, αλίμονο. Μπορεί ένας να ψαρέψει με σκουλίκι που έφαγε από βασιλιά. Και να φάει αυτό το ψάρι που ετράφει με αυτό το σκουλίκι. Τι θες να πεις με αυτό. Τίποτα άλλο. Παρά να σου δείξω πώς ένας βασιλιάς μπορεί να κάνει περιοδεία μέσα στάνταρα ενός ζητιάνου. Πού είναι ο Πολώνιος. Στους ουρανούς. Στείλε να δεις.
Αν ο αποσταλμένος δεν τον βρει εκεί, ζήτησε τον ο ίδιος στο άλλο μέρος. Μα αλήθεια, αν δεν τον βρείτε μέσα αυτό τον μήνα, θα τον μυριστείτε στη σκάλα ανεβαίνοντας που πάει στη Στοά. Πηγαίνετε να ψάξετε εκεί. Θα περιμένει ώσπου να πάτε. Άμπλετ, η πράξη αυτή για ασφάλεια τη ζωή σου που τη νοιαζόμαστε όσο και βαθιά λυπόμαστε για αυτό που έκανες, μας υποχρεώνει να σε διώξουμε με γρηγοράδα πυρκαγιάς. Ώστε ετοιμάσου. Το πλοίο στέκει στα πανιά, ο αγέρας πρίμος. Και η συνοδεία και όλα είναι έτοιμα να ταξιδέψει για την Αγγλία. Για την Αγγλία. Ναι, Άμπλετ. Καλά. Καλά, βεβαίως, αν έχεις νιώσει τους σκοπούς μας. Βλέπω ένα χερουβίμ που τους βλέπει. Εμπρός, λοιπόν, για την Αγγλία. Γεια σου, καλή μου μητέρα. Ο στοργικός πατέρας σου, Άμπλετ. Μητέρα μου. Πατέρας και μητέρα είναι ανδρόγυνο. Το ανδρόγυνο είναι μια σάρκα. Ώστε μητέρα μου. Εμπρός για την Αγγλία. Κοντά του κατά πόδι. Ευθύς να μπει στο πλοίο. Μη χασώ μέρη. Θέλω να είναι πέρα απόψε. Και εσύ, Αγγλία, αν λογαριάζεις την αγάπη μου που η δύναμή μου σε έχει κάνει να τη νιώσεις, μην αψηφίσεις το ανώτερό μας θέλημα που ορίζει καθώς το γράμμα μου ρητά στο λέω τον Άμπλετ να θανατώσει τη στιγμή. Αγγλία, κάνε το. Ώσπου να ακούσω έγινε αυτό, χαρά δεν γνώρισα. Κι ας είναι η τύχη μου βουνό. Δεν θέλω να τη δω. Ανήσυχη είναι. Έχει αλέψει αλήθεια ο νους της. Σου κάνει λύπη να τη βλέπεις. Τι θέλει? Όλο μιλάει για τον πατέρα της. Έμαθε, λέει, πως είναι ο κόσμος ψεύτης και βογκάει και δέρνεται. Καλό είναι να τη δεις, γιατί μπορεί να σπείρει κακές υπόνοιες σ' όσους κακοβάζει ο νους τους. Ας έρθει μέσα. Στην άρρωστη ψυχή μου από την αμαρτία, ως και ένα τίποτα προλέει δυστυχία. Το κρίμα δέξια η αγωνία το πλημμυρεί. Γίνεται μόνο του. Από φόβο μη χυθεί. Πού είναι η ωραία μεγαλειώτη στις Δανίες? Τι είναι, Οφίλια? Πως τα ξένα τον καλό θα γνωρίσω εκεί. Θα έχει χοχλίδο σκούφο, σανδάλια και ραβδί. Γιατί, καλή μου κόρη, τραγουδάς? Όχι, παρακαλώ, άκουσε. Πέθανε και πάει κύρα. Πέθανε και πάει. Χώμα έχει προς κεφάλω, πέτρα να κουμπάει. Μα, Οφίλια. Όχι, παρακαλώ, άκουσε. Άσπρο χιόνι σαβάνο. Αλίμονο, δες εδώ, κύριε μου. Άνθος το λιστό, πήρανε το λείψανο, δάκρυο ραντιστό. Πώς είσαι, ωραία κόρη? Καλά, παρομοίως ο Θεός να δώσει. Η κουκουβάγια, λένε, ήτανε κόρη ψωμά. Αχ, Θεέ μου, ξέρουμε τι είμαστε, μα δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνουμε. Ο Θεός να ευλογήσει το τραπέζι σου. Ο νους της είναι στον πατέρα της. Ού, σας παρακαλώ, να μην γίνει λόγος γι' αυτό. Αν σας ρωτήσουν τι εννοεί, πέστε το αυτό. Το Αϊ Βαλεντίνου είναι ταχιά, όλοι ξυπνούν νωρίς, και με ένα Βαλεντίνα σου στην πόρτα σου θα δεις. Σηκώθει ο νιός και ντύνεται και ανοίγει την μπασιά, και μπήκε μέσα η κόρη. Μα δεν βγήκε κόρη πια. Χαριτωμένη, Οφιλία. Ο αδελφός μου θα το μάθει. Κι έτσι. Σας ευχαριστώ για την καλή σας συμβουλή. Έλα το αμάξι μου. Το αμάξι μου. Καληνύχτα, κυρίες. Καλές κυρίες. Καληνύχτα. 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 Πήγαινε κοντά της. Προσεχέ την, σε παρακαλώ. Ω, τι φαρμάκος ο βαθύς καημός της. Και όλα από του πατέρα της το θάνατο. Ω, Γερτρούδη, τα βάσανα δεν έρχονται ένα-ένα ανιχνευτές, μα φάλαγγες. Βράζει ο λαός ο χοντροκέφαλος και μουρμουρίζει για του Πολώνιου τη θανή. Τέλος, το πιο κακό, ο αδερφός της γύρισε μυστικά από τη Γαλλία. Αλή μου, τι είναι αυτός ο θόρυβος? Πού είναι οι σωματοφυλακές μου? Να φυλάξουν τις πόρτες! Αφέντη! Αφέντη! Τι τρέχει? Λύτω στη ζωή σου. Ο ωκεανός όταν φουσκώνει και ξεσπάει, δεν τρώει τους όχθους με τόση ακράτητη ορμή. Μόση ο Λαέρτης με αντάρτες πίθος βάζει κάτω τους φρουρούς σου. Τον γκράζει ο όχλος βασιλιά. Σπάσαν τις πόρτες. Πού είναι ο βασιλέας? Βασιλιά χαμένε.
Δώσε μου τον πατέρα! Ήσυχα, καλέ Λαέρτη! Στάλα από το αίμα μου, ήσυχη! Με βγάζει βάσταρδο! Για ποια αιτία, Λαέρτη, παρουσιάζεται τόσο γιγάντια η ανταρσία σου? Άφησε τον Γιατρούδη. Μην έχεις φόβο για το πρόσωπό μου. Η θεία η χάρη του βασιλιά τον περιβάλλει σαν φραγμός. Πες μου, Λαέρτη, γιατί είσαι τόσο θυμωμένος? Άφησε τον. Μίλησε, άνθρωπε. Πού είναι ο πατέρας μου? Πέθανε. Όχι εξαιτία του. Ας τον ερωτάει όσα θέλει. Πέθανε! Πώς! Με τέτοια εγώ δεν κοροϊδεύομαι. Στο διάολο πειθαρχία, στη μαύρη κόλαση όρκη. Πίστη, συνείδηση, στα τάρταρα σβουλιάξουν. Δεν λογαριάζω θεία κρίση. Εδώ έχω φτάσει. Για τη ζωή μου τούτη η άλλη δεν με νοιάζει. Μονάχα να εκδικηθώ πέρα για πέρα τον πατέρα μου. Και ποιος θα σε εμποδίσει? Η θέλησή μου και όχι ο κόσμος όλος. Καλέ μου, Λαέρτη, όταν μάθεις την αλήθεια για τον πατέρα σου το θάνατο, έχει απόφαση το άκτη σου να χτυπήσεις βάρνα ανάκατα όλους, εχθρούς και φίλους, κερδισμένους και χαμένους. Καθόλου. Μόνο τους εχθρούς του. Θέλεις τότε να τους μάθεις? Τους φίλους του έτσι διάπλατα την αγκαλιά θα ανοίξω. Τώρα μιλάς, αγιός καλός και κύριος από γένος. Το πως δεν φταίω για του πατέρα σου το θάνατο και πως τον κλαίω με την καρδιά μου, αυτό θα μπει γραμμή στο νου σου όπως τα μάτια σου το φως. Τι είναι? Τι θόρυβος? Ω Θέρμη, στέγνω στο μυαλό μου, δάκρυα εφτάπικρα, κάψτε την αίσθηση, τη χάρη των ματιών μου. Η τρέλα σου θα πληρωθεί με τόσο βάρος ώσπου να γύρει πλάστιγκα σε μας. Ω Ανθέ του Μάη, κόρη ακριβή, αδελφούλα μου, γλυκιά μου Οφίλια. Τον πήραν ξεσκεπώ για κει, ο νάνι νάνι νάν, πέφτουν τα δάκρυα βροχή. Στο καλό Περιστέρι μου. Αν ήσουν στα καλά σου και έσπροχνες σε εκδικιωμό, έτσι δεν θα με συγκινούσες. Εδώ δεν είναι το Λίβανο, είναι για θυμητικό. Θυμήσου, αγάπη μου, να ζεις. Και εδώ είναι πανσέδες για να με συλλογίζεις. Ορμήνια με στην τρέλα. Συλλογισμός και θύμηση ταιριαγμένα. Εδώ μάραθο για σένα και καμπανάκια. Για σένα πήγανο. Να και λίγο για μένα. Αυτό το λένε και βοτάνη της Κυριακάτικης Χάρης. Εσύ πρέπει να το βάζεις για διάκριση. Αχ, να μια Μαργαρίτα. Θα σου δίνε λίγα Γιούλια. Αλλά μαράθηκαν όλα όταν πέθανε ο πατέρας μου. Λένε πως τέλειωσε καλά. Είναι ο καλός μου, μόνη χαρά μου. Έγνοια και πίκρα και καημό. Την κόλαση την ίδια πως θα γυρίζεις ομορφιά και χάρη. Και δε θα γυρίσει πια. Ο Θεός μαζί σας. Και δε θα γυρίσει πια. Αυτά τα βλέπεις, ο Θεέ! Λαέρτη, πρέπει να συμμεριστώ τη λύπη σου. Μα στέρξε να μας δανείς την υπομονή σου και αντάμα θα εργαστούμε όσο η καρδιά σου θέλει για να της δώσουμε το δίκιο της. Και όπου ο φταίχτης στέκει, εκεί να πέσει το πελέκι. Γράμματα από τον Άμπλετ. Λαέρτη, θα τα ακούσεις. Μεγαλειότατε και καλοθεότατε, μάθε πως με έβγαλαν γυμνό στο βασιλείο σου. Αύριο θα ζητήσω την άδεια να παρουσιαστώ στο βασιλικό σου πρόσωπο, όπου αφού σου ζητήσω τη συμπάθεια, θα σου αναφέρω τα παράξενα περιστατικά που με γύρισαν τόσο ξαφνικά. Τι είναι αυτό πάλι? Γύρισαν κι άλλοι? Μην είναι δόλος και καθόλου αυτό δεν έγινε. Το γράψιμό του το γνωρίζεις? Είναι το γράψιμο του Άμπλετ. Τι, γυμνός? Και εδώ σε ιστερόγραφο λέει μονάχος. Μπορείς να μου εξηγήσεις? Δεν νιώθω, αφέντη μου. Μας έρθει. Αυτό ζεσταίνει την παθιασμένη μου καρδιά. Θα έρθει. Τον πατέρα σου τον αγαπούσες? Ή μήπως είσαι σαν εικόνα πόνου? Πρόσωπο χωρίς καρδιά. Γιατί μου κάνεις τέτοια ερώτηση? Ο Άμπλετ γύρισε. Σαν τι θα σου να ικανός εσύ να κάνεις για να δείξεις πως είσαι τα αλήθεια του πατέρα σου, παιδί? Με έργα, όχι λόγια. Να τον εσφάξω μέσα στην εκκλησιά. Σωστά. Δεν έπρεπε να έχει άσυλο φωνιάς. Μα αν θες, Λαέρτη μου, αυτό να κάνεις, κλείσου στην καμαρά σου. Θα μάθει ο Άμπλετ μόλις έρθει πως εγύρισες. Θα βάλουμε άλλους να πενεύουν την αξία σου. Τέλος θα σας φέρω σε συνάντηση και απάνω σας θα βάλω στοίχημα. Αυτός, όντας ανάμελος, γενναίος και ολότερα πονήρευτος, δεν θα κοιτάξει καν τα ξύφη. Ώστε με τρόπο ανακατεύοντάς τα εσύ, διαλέγεις εύκολα ένα με μύτη αγωνισμένη. Και μέσα στον αγώνα του την εφέρνεις και εκδικέσαι τον πατέρα σου. Το κάνω. Μάλιστα το ξύφος μου θα βάψω. Έχω από κάποιον τσαρλατάνο ένα υγρό θανατερό. Με αυτό το μόλισμα θα χρήσω το λεπίδι μου, που μόνο ξόδερμα αν τον πάρω θα πεθάνει.
Το σκεφτούμε αυτό καλύτερα ζυγιάζοντας καιρό και μέσα που ταιριάζουν στο σκοπό μας. Αν είναι αυτό να μην πετύχει, πρέπει το σχέδιό μας να έχει και μια ανάποδη. Στάσου να δω. Α, το βρήκα. Σας ζεσταθείτε από την ορμή σας και διψάσετε και θέλει αυτός να πιει, θα του έχω ετοιμασμένο ποτήρι επίτηδες. Με μια γουλιά, και αν ακόμα γλιτώσει από τη φαρμακερή σπαθιά σου, θα γίνει αυτό που θέλουμε. Και Στάσου, τι είναι. Τι είναι, γλυκιά Βασίλισσά μου. Τόνα κακό πάει κατά πόδι στάλου. Τόσο ακολουθούν γοργά. Λέρτη, η αδερφή σου πνίγηκε. Πνίγηκε! Είναι μια αίτια γυρτή σεριάκι που γυαλίζει στο ρέμα τα σημόφυλά τη. Πήγε εκεί, πλέκοντας άχαρες γυρλάντες από αγριόχορτα και μαργαρίτες. Εκεί, καθώς καρφάλωνε στους κλόνους πόγερνα για να τους στεφανώσει με τα αγριόχορτά τη. Ένα κλαδί ζηλόφθονο έσπασε και πέφτουν τα χορταρένια στέφανα και αυτοί μαζί τους μέσα στο ποτάμι. Άπλωσαν τα ρούχα της και την κράτησαν λίγο απάνω σαν νεράιδα. Αυτή τραγούδαγε κομμάτια από παλιά τραγούδια, σαν να μην ένιωθε καθόλου το χαμό της, σαν να ήταν πλάσμα γεννημένο ή μαθημένο στο υγρό στοιχείο. Όμως δεν πέρασε πολύ που τα φορέματά της ήπιανε και βάριναν και τράβηξαν τη δόλια κόρη από το τραγούδι της στο βουρκωμένο τάφο. Αλίμονό μου, πνίγηκε λοιπόν. Πάμε κοντά, Γετρούδη. Τρώμαξα τόσο να του ησυχάσω την οργή. Φοβάμαι τώρα μήπως με αυτά πάρει καινούργια φόρα. Γι' αυτό κοντά του ας πάμε. Δανή μου νιός, γλυκά γλυκά περνούσα τον καιρό με την αγάπη ξενιαστά γλεντούσα πάντα εγώ. Μα είναι να την εθάψουνε σαν χριστιανή μια που γυρεύει στα νικά να σώσει τις αμαρτίες της. Είναι, σου λέω, και γι' αυτό ίσα, φτιάχτη τον τάφο. Αυτό δεν γίνεται. Μόνο αν πνίχτηκε να μείνει ζωής. Έτσι το έβραν. Πρέπει να είναι να μείνει ζωής. Αλλιώς δεν γίνεται. Γιατί εδώ είναι ο κόμπος. Γιατί αν πάω και πνιχτώ εγνώση, αυτό είναι μία πράξη. Και μία πράξη έχει τρεις κλάδωσες. Το πράτο, το ποιό, το κάνω. Αραγούν, αυτή πνίχτηκε γνώση. Όχι, άκουσε μας τον τσάπα μου. Με το συμπάθειο. Εδώ είναι το νερό. Πάει καλά. Εδώ στέκεται ο άνθρωπος. Πάει καλά. Αν αυτός ο άνθρωπος πάει σε αυτό το νερό και πνιχτεί, θα πει θέλει δε θέλει πως πήγε. Αυτό να σημειώσεις. Αν όμως το νερό πάει σ' αυτόν και τον πνίξει, δεν έχει πνιχτεί μόνος του. Μα έτσι είναι ο νόμος. Έτσι βέβαια. Ο βασιλικός νόμος της ανάκρισης. Θες να μάθεις την αλήθεια? Αν αυτή δεν ήταν αρχοντοπούλα, δεν θα τη θάβαλε με την εκκλησία. Α, αυτό το πες καλά. Και είναι μάλιστα άδικο οι μεγαλουσιάνοι να έχουν το λεύτερο και να πνιχτούνε και να κρεμαστούνε περισσότερο από εμάς τους άλλους χριστιανούς. Άντε, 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 την τσάπα μου. Δεν έχει παλιό αρχοντολόι. Μονάχα οι σκαφτιάδες, οι υπερβολάριδες και οι νεκροθάπτες. Αυτοί βαστάνε την τέχνη του Αδάμ. Τι, αυτός ήταν άρχοντας? Ναι. Αυτός πρωτόβαλε άρματα. Άντε, δεν είχε άρματα. Τι, δολολάτρης είσαι? Έτσι ξηγάς την Αγία Γραφή? Η Αγία Γραφή το λέει. Ο Αδάμ ήταν ο πρώτος αρματολός. Μπόριε να είναι αρματολός δίχως άρματα? Θα σου βάλω άλλο ένα ζήτημα. Αν δεν μου δώσεις σωστή απόκριση, ξομολογήσου. Άντε μπρος. Ποιος είναι αυτός που κοδομάει στερεότερα και από χτίστη και από καλαφάτι και από μαραγκό?
ο κρεμαλοφτιάχτης. Γιατί αυτού το κοδόμημα φιλεύει χιλιάδες και πάλι βαστάει. Μ' αρέσει η εξυπνάδα σου, μα την πίστη μου. Καλή είναι η κρεμάλα. Αμυπόψη καλή. Είναι καλή για εκείνους που κάνουν κακά. Και εσύ κάνεις κακά να λες πως η κρεμάλα είναι κοδόμημα πιο στέρεο και από την εκκλησά. Αραγούν, η κρεμάλα είναι καλή για σένα. Άντε μπρος. Άλλο, άλλο. Ποιος είναι αυτός που κοδομάει στερεότρα και από χτίστη και από καλαφάτι και από μαραγκό? Αυτό να μου πεις και έχει καλιά σου. Την πίστη μου τώρα θα σου το πω. Άντε πες το δε. Στο διάτανο δεν μπορώ μου. Μην κοπανάς περισσότερο το ξερό σου, γιατί το όκονό σου το γαϊδούρι δεν σιάζει την περπατησιά του με το ξύλο. Κι όταν στο εξή σου βάλουν αυτό το θέμα, θα πεις ο νεκροθάφτης τα σπίτια που σου κοδομάει αυτός σου βαστάνε ίσα με τη δεύτερη παρουσία. Άντε, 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 πετάξε του Γιώχαν και φέρε μου ένα καραφάκι ρακί. Σαν ήμουν νιός, γλυκά γλυκά φέρνουσα τον καιρό. Δεν νιώθει τι κάνει αυτός ο φίλος που τραγουδάει ανοίγοντας μνήμα. Με τη συνήθεια πήρε τον αέρα και δεν τον μένει. Έτσι είναι. Το πιο αδούλευτο χέρι είναι και το πιο ευαίσθητο. Μόρφαντα χρόνια. Αυτό το κάφκαλο είχε γλώσσα και μπορεί κάποτε να τραγουδούσε. Πώς έτσι το πετάει ο χαμάλης κατά γη σαν να ήταν η μασέλα του Κάιν, του πρώτου φωνιά. Μπορεί να είναι η κάρα κανενός νομικού που αυτός ο γάιδρος τώρα την κλωτσάει. Πώς ανέχεται αυτό το χοντράνθρωπο να το χτυπάει στο κεφάλι με την βρωμοτσάπα του και δεν τον ενάγει επί εδίκο επιθέσει. Θα του πιάσω κουβέντα. Ποιανού είναι ο τάφος, Μάστορη? Δικός μου, κύριε. Φαντάζομαι να είναι δικός σου, όσο στέκεις από του μέσα. Η αφεντιά σου στέκεις απόξω, γι' αυτό δεν είναι δικός σου. Εγώ δεν έχω το στέκι μου εδώ μέσα, κι όμως είναι δικός μου. Δεν στέκει όμως, επειδή στέκεις μέσα να λες πως είναι δικός σου. Είναι για πεθαμένο, όχι για ζωντανό, ώστε μου λες ψέμα. Το ψέμα είναι ζωντανό, κύριε. Φεύγει από μένα και έρχεται στην αφεντιά σου. Για ποιον το σκάβεις? Για κανέναν. Τότε για ποιαν? Για καμιάν. Ποιον θα θάψουν μέσα? Α, κάποιον που ήταν πριν γυναίκα, αλλά Θεός χωρέστη, πέθανε. Ακριβολόγος που σου είναι ο κατεργάρης. Πρέπει να του μιλάς με το διαβήτη, αλλιώς σε τρώει με τα συνώνυμα. Πόσο καιρό είσαι νεκροθάφτης? Από όλες τις μέρες που είχε ο χρόνος, μπήκα στην τέχνη τη μέρα που ο πρωτητερινός βασιλιάς, ο Άμπλετ, ενίκησε το Φορτεμπράς. Πόσος καιρός πάει από τότε? Αυτό δεν ξέρεις. Με αυτό κάθε τρελός το ξέρει. Ήτανε ανήμερα την ίδια μέρα που γεννήθηκε ο νέος ο Άμπλετ. Αυτός που τρελάθηκε και τον στείλανε στην Αγγλία. Α, μάλιστα. Και γιατί τον έστειλαν στην Αγγλία? Γιατί ήτανε τρελός. Και εκεί θα ξανάβρει τα λογικά του. Κι αν δεν τα ξανάβρει είναι λίγο το κακό εκεί πέρα. Γιατί? Εκεί μάτια μου δεν θα του φαίνεται. Εκεί όλοι οι άνθρωποι είναι τρελοί σαν και δάφτωνε. Πώς τρελάθηκε? Πολύ παράξενα λένε. Πώς παράξενα? Μάτια μου να, με το να χάσει τα λογικά του. Από πού του ήρθε? Από εδώ, από τη Δανία. Είμαι κλεισάρης εδώ από παιδί. 30 χρόνια. Πόσο καιρό θέλει ο άνθρωπος με στη γη για να σαπίσει? Μάτια μου, αν δεν σου είναι σάπιος από πριν πεθάνει, όπως μας φέρνουνε τώρα-τώρα κάτι κουφάρια λοβιασμένα που δεν βαστάνε ούτως που να τα χώσουμε, σου βαστάει 8-9 χρόνια. Για στάσου. Έρχονται κατά εδώ ο βασιλιάς, η βασίλισσα, οι αδύοι. Ποιον συνευγάζουν? Και έτσι μισερή κηδεία. Φαίνεται πως αυτός που συνευγάζουν πήρε μόνος του με απελπισμένο χέρι τη ζωή του. Εδώ ας αρρώσουμε λιγάκι για να ειδούμε. Ναι. Τι άλλο είναι να γίνει? Τι άλλο είναι να γίνει? Την εκυδέψαμε όσο πιο καλά οι κανόνες το συγχωρούν. Ο θάνατός της ήταν ύποπτος. Και αν προς τα γη τρανή δεν άλλαζε την τάξη, θα έπαιρνε θέση έξω από τόπο αγιασμένο. Είναι να γίνει τίποτα άλλο? Τίποτα άλλο. Θα ήταν ασέβεια στα νεκρόσημα αν διαβάζαμε το άμμο μυενοδό. Κι όσα υπέρ αναπαύσεως λέγονται στις ψυχές πυρηνικά τελειώνει. Βάλτε τη μέση στη γη. Και από τη σάρκα της την όμορφη και αμόλυντη,
Γιούλια σφυτρώσουν. Μάθε, βάρβαρε παπά, ως άγγελος υψίστου θα είναι η αδελφή μου και εσύ στο χώμα σου θα ουρλιάζει. Πώς, η όμορφη Οθήλια. Στην ομορφιά σου τα όμορφα. Άντε στο καλό. Έλπιζα νύφη να σε πάρω στον Αμλέτο. Το νυφικό κρεβάτι σου έλεγα να στρώσω. Κι όχι τον τάφο σου να ράνω. Όπου τριμπίνει κατάρα, τρίγυπη να πέσει στο κολλασμένο του κεφάλι που σου πήρε το φωτεινό τατό σου λογικό κακούργος. Μη ρίχνετε χώμα μια στιγμή κι ακόμα να την εσφίξω μια φορά στην αγκαλιά μου. Τώρα σωριάστε χώμα σε νεκρό και ζωντανό, ώσπου να γίνει ένα βουνό, να ξεπεράσει το γεροπήλιο ή τη γεράνια κορυφή του ουράνιου Ολύμπου. Ποιος είναι αυτός που ο πόνος του έχει τέτοιο στόχο, που η ρητορία της λύπης του ξορκίζει να σταθούν σαν αποθαυμασμό κατάπληκτοι πλανήτες. Εγώ είμαι Άμλε της Δανίας. Πάρει ο διάολος την ψυχή σου. Κακή βλαστήμια λες. Παρακαλώ για τράβατα να στυλάσω το λαιμό μου. Ή αν δεν είμαι αψής και αράθυμος, ωστόσο έχω μέσα μου κάτι επικίνδυνο που φρόνημα θα κάνεις να το φοβάσαι. Τράβα λέω το χέρι. Ορίστε τους. Καλέ μου αφέντη. Ησύχασε. Θα παλέψω εγώ με αυτόν για αυτό το ζήτημα, ώσπου να μην σ' ανέβει πια το βλεφαρό μου. Για ποιο ζήτημα, παιδί μου. Εγώ αγαπούσα την Οφηλία. 30.000 αδερφοί με την αγάπη τους δεν θα μπορούσαν να φτάσουν τη δική μου. Λέγει, τι θα κάνεις για αυτήν. Για το Θεό, μην τον ακούτε. Στην οργή, πες τι μπορείς να κάνεις. Μπορείς να κλάψεις, να παλέψεις, να νηστέψεις, να ξεσκιστείς, να βγεις σχολή. Το κάνω εγώ. Μου ήρθες εδώ να μην ξοκλές, να με αντικρίσεις μες στον τάφο της πηδώντας. Κλάψου μαζί της ζωντανός και εγώ το κάνω. Μα αφού για όρυφα πλατίζεις, ας οριάσουν να πάρουμε σε εκατομμύρια στρέμματα, ώσπου να κάψει ο τύφος μας στον ήλιο την κορφή του και μπρος του η όσα να φανεί κουκίδα. Αν πως, λόγια μεγάλα σαν και σένα λέω κι εγώ. Τρέλα είναι μόνο, έτσι για λίγο τον ταράζει. Μα αμέσως ύστερα ήσυχος καταλαγιάζει σιωπηλός. Κύριε, για ποια αιτία μου φέρεσαι έτσι. Σ' αγαπούσα πάντα μου εγώ. Μα δεν πειράζει. Και ο Ηρακλής ο ίδιος όσο κι αν πασχίσει θα νιαουρίσει η γάτα, ο σκύλος θα καυγήσει. Σφίξ την υπομονή σου όσα είπαμε χθες. Και εγώ θα βάλω αμέσως τη δουλειά σε δρόμο. Θα βρούμε κι εμείς κάποτε ήσυχη στιγμή. Ως τότε ας κάνουμε μονάχα υπομονή. Τα καθέκαστα όλα. Τα θυμάμαι, αφέντη μου. Μια πάλι μέσα μου γινόταν που δεν μ' άφηνε να κοιμηθώ. Πετάγομαι, ρίχνω στις πλάτες μου την κάπα και στο σκοτάδι, πασπατεύοντας τους βρίσκω. Βάζω το φάκελο στο χέρι και κλεφτά ξαναγυρίζω στην καμπίνα μου. Τολμάω να ξεσφραγίσω την εντολή του στην Δρανή, όπου βρίσκω Οράτιε, ο Κακουργή, αβασιλική. Ρητή εντολή για το καλό πως ήταν τάχα της Δανίας και της Αγγλίας, μόλις διαβάσουν το έγγραφο να με αποκεφαλίσουν. Είναι δυνατόν. Σα βρέθηκα έτσι μέσα στις κακουργίες στα δίχτυα. Κάθομαι και καταστρώνω καινούργια εντολή. Θέλεις να μάθεις τι έγραψα. Και βέβαια, αφέντη μου. Εξορκισμούς του βασιλέα φοβερούς. Τους κομιστές να θανατώσουν αξιωμολόγητους. Και πώς τους φράγισες. Πρόβλεψαν και γι' αυτό τα ουράνια. Είχα πάνω μου την πατρική σφραγίδα που ήταν όμοια με τη σφραγίδα της Δανίας. Σιγά, ποιος έρχεται. Υψηλότατέ μου, ως επαρέστητε και πάλι στην Δανία. Ταπεινά σε ευχαριστώ, κύριε. Γλυκέ μου αφέντα, αν η ψηλότητα σε ευκαιγούσε, θα είναι εκείνον εις αυτήν κάτι εκ μέγους της αυτού μεγαλειότητος. Θα το δεχτώ, κύριε, με όλη τη βελτοσύνη του πνεύματός μου. Η αυτού μεγαλειότητα, κύριε μου, μου είναι τίνατο να φέρω εις την μετέραν γνώσην ότι έθεσε εν μέγα στίχημα επάνω σας. Υψηλότατέ μου, είναι εδώ στην αυλήν άθινο αφιχθής ο Λαέρτης. Σας βεβαιώ τέλειος εκπατρίδης, πλήρης αξιολογοτάτων διακρίσεων, κοινωνικότατος και πολύ των τρόπων ρέχτης. Ο βασιλεύς, κύριέ μου, έβαλε στίχημα, κύριέ μου, ότι εις 12 συμπλοκάς μεταξύ ημών αυτών και του Λαέρτου δεν θέλει ούτως σας υπερβεί κατά 3 χτυπήματα. Εκείνος έβαλε 9 εις τα 12. Θέλει το δε δυνατό να λάβει χώρα αμέσως στο αγώνισμα αν η ψηλότητα σε ευδοκίσει να απαντήσει. Και αν απαντήσω όχι. Εννοώ, κύριέ μου, η ψηλότητα να απαντήσει τον αντίπαλον εις τον αγώνα. Κύριε, θα περιπατώ εδώ στη Στοά. Με την άδεια της μεγαλειοτητός του είναι η ώρα που παίρνω εδώ τον αέρα μου. Ας παίρνουν ταξίδι. Αν θέλει αυτός ο κύριος και ο βασιλιάς επιμένει, θα κερδίσω το στοίχημα αν μπορέσω.
Αν όχι, θα μου μείνει η ντροπή μου και τα περίσσια χτυπήματα. Να αναγγείλω τούτο ακριβώς ούτω. Το νόημα, κύριε, και ας αλπίσει η όρεξή σου όπως μπορεί. Συνιστώ την αφοσίωσή μου εις την υψηλότητά σας. Δούλος σας, δούλος σας, δούλος σας. Αυτός έκανε τσιριμόνια στη ρόγα της μάνας του πριν διζάξει. Και αυτός και ένα σωρό άλλοι της σειράς του που ξέρω, η ανάξια εποχή μας τρελαίνεται για δάφτους. Έχουν πάρει μόνο το σκοπό της μόδας και τα εξωτερικά τσαλίμια της συμπεριφοράς. Αν το χάσεις το στοίχημα, αφέντη μου. Δεν πιστεύω. Από τότε που αυτός πήγε στη Γαλλία, εγώ γυμναζόμουν όλο ένα. Όμως δεν φαντάζεσαι τι στεναχώρια έχω εδώ με στην καρδιά μου. Αδιάφορο. Καλέ μου, αφέντη. Ανοησία είναι. Όμως ένα τέτοιο κακό προαίσθημα που θα μπορούσε να ταράξει μια γυναίκα. Αν η ψυχή σου αποστρέφεται οτιδήποτε, υπάκουσε τι. Τους προλαβαίνω εγώ πριν έρθουν και τους λέω πως δεν έχεις διάθεση. Καθόλου. Δεν ψηφάμε οι ονούς. Αν είναι για τώρα, δεν είναι για άλλοτε. Αν δεν είναι για άλλοτε, θα γίνει τώρα. Αν δεν γίνει τώρα, θα έρθει η ώρα του. Το παν είναι να είσαι έτοιμος. Αφού κανείς δεν ξέρει τίποτα για το μισέμό του, τι έχει να κάνει αν μισεύει νωρίς. Ας γίνει. Έλα, Άμπλετ. Έλα να δεχτείς το χέρι αυτό από μένα. Συγχώρεσέ με, κύριε. Σου έκανα άδικο. Μα η ευγένεια της ψυχής σου με το συγχωρέσει. Όλοι οι παρόντες το γνωρίζουν και εσύ θα τ' άκουσες πως ταραχή του νου με βασανίζει. Ό,τι έχω κάνει που σου ερέθησε το αίμα, την τιμή, την αγανάκτησή σου, κηρύχνω εδώ πως ήταν τρέλα. Του Λαέρτη του έκανε ο Άμπλετ άδικο. Ποτέ ο Άμπλετ. Όταν ο Άμπλετ έχει βγει από τον εαυτό του και σαν να είναι άλλος, κάνει άδικο στο Λαέρτη, τότε δεν το έχει κάνει ο Άμπλετ. Ο Άμπλετ αρνιέται. Ποιος το κάνει? Η τρέλα του. Αν είναι έτσι και ο Άμπλετ είναι από τους αδικημένους. Η τρέλα του είναι εχθρός και του καημένου του Άμπλετ. Κύριε, μπροστά σε όλους αυτούς που ακούνε, αποκηρύχνω κάθε πρόθεση κακή. Και η αγνή σου σκέψη ας μαθώσει τόσο, σαν άριξα το βέλος έξω από το στόχο μου και πλήγωσα τον αδερφό μου. Μου φτάνει αυτό για το αίσθημά μου, που είχε λόγους ξεχωριστούς να με κεντάει πολύ σε εκδίκηση. Μα στο κεφάλαιο της τιμής στέκω σε απόσταση, κι ούτε φιλιώνω. Ώσπου να έχω από συμβούλιο κυρίων ηλικιωμένων με γνωστή εντιμότητα μια απόφαση. Ως τότε δέχομαι την προσφερόμενη φιλία σου σαν μια φιλία και δεν θα την προσβάλλω. Ανεπιφύλακτο το δέχομαι και τίμια στο αδερφικό μας στοίχημα θα αγωνιστώ. Δώστε τα ξύφια, εμπρός. Έλα, και μένα ένα. Θα με το φόντο σου, Λαέρτη, με στην αματιά μου η τέχνη σου θα λάμπει σαν άστρο με σε νυχτιά ολοσκότηνη. Με κοροϊδεύεις, κυρία μου? Όχι, στορκίζομαι. Δώσε τα ξύφια, νέος Ρίκο. Άμπλετ, το ξέρεις το στοίχημα? Πολύ καλά, κυρία μου. Είναι πολύ βαρύ αυτό. Θα διαλέξω ένα άλλο. Αυτό μ' αρέσει. Έχω ταξίφι το ίδιο μάκρος. Μάλιστα, αφέντα μου. Βάλτε κρασί στις κούπες. Αν ο Άμπλετ δώσει την πρώτη, είτε τη δεύτερη, είτε στον τρίτο γύρο αυτής αν τη χτυπήσει, να ρίξουν όλοι ομοβροντία οι προμαχώνες. Ο βασιλιάς θα πιει στο Άμπλετ το ξανάσασμα, ρίχνοντας μες στην κούπα του μαργαριτάρι, πιο πλούσιο και από αυτό που τέσσερις σειρά φορέσαν βασιλιάδες της Δανίας στο στέμα. Εμπρός, αρχίστε. Και το νου σας εις κριτές. Ορίστε, κύριε. Ορίστε, αφέντη μου. Ένα. Όχι. Κρίση. Τύπημα. Τύπημα ολοκάθαρον. Καλά. Πάλι. Σταθείτε. Δώσ' μου να πιω. Άμπλετ δικό στο μαργαριτάρι. Πίνω στην υγειά σου. Δώστε του την κούπα. Να κάνω πρώτα αυτή τη συμπλοκή. Παράδειγμα να βάλω για λίγο. Μπρος. Άλλη χτυπιά. Τι λες? Ξέγδαρμα. Το δέχομαι. Ο γιος μας θα κερδίσει. Είναι αναμένος και λαχάνιασε. Άμπλετ. Να. Πάρε το μαντίλι μου και σκούπισε τα φρύδια σου. Άμπλετ, να, πίνει την υγειά σου η βασίλισσα. Ευχαριστώ, κυρία. Μην πιείς, Γερτρούδη. Θα πιω, κυρία μου, άσε με σε παρακαλώ. Η κούπα με το φαρμάκι, πάει πια. Κυρία, ακόμα εγώ δεν κάνεις, σε λιγάκι. Στάσε να σου σφουγγίσω εγώ το πρόσωπο. Αφέντη μου, θα τον χτυπήσω τώρα. Δεν το πιστεύω. Κι όμως, σαν να έχω βάρος στη συνείδησή μου. Έλα, Λαέρτη, για την τρίτη. Μα εσύ παίζεις. Παρακαλώ, βάλτε δυνατά σου. Φοβάμαι εσύ με περνάς για αρχάριο. Λες. Έλα, εμπρός. Κανείς τους, τίποτα. Άρπα την τώρα. Α. Αλλάζω τα σπαθιά. Χωρίστε τους, έχουν αγριέψει. Έλα, πάλι. Εμπρός. Από τη βασίλισσα. Κι δυο ματώσανε. Πώς είσαι, καλέ μου αφέντη? Πώς είσαι, Λαέρτη? Πιάστηκα ως δρίκος στα βρόχια μου. Η προδοσία μου η ίδια αδίκια με σκοτώνει.
Τι έχει, Βασίλισσα? Λίγο θυμιά τη ήρθε που είδε τα αίματα. Όχι, όχι. Η κούπα. Το πιωτό. Χάμλετ, παιδί μου. Η κούπα. Το πιωτό. Φαρμάει. Ήπια. Φαρμάει. Ω, κακουργία! Κλείστε τις πόρτες! Προδοσία! Ψάχτε να βρούμε τον Βραδάτη! Εδώ είναι, Άμλετ. Είσαι χαμένος, Άμλετ. Στον κόσμο γιατρικό δεν είναι να σε γιάνει. Κι ούτε μισή ώρα ζωής δεν σου απομένει. Το έχεις στο χέρι σου της προδοσίας το όργανο. Ακονισμένο και φαρμακωμένο. Το έργο μου γύρισε όλο απάνω μου. Να με. Χάμω κοίτω με για να μην ξανασηκωθώ. Μητέρα σου είναι φαρμακωμένη. Δεν μπορώ πια. Ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς τα φταίει. Και η κόψη του φαρμακωμένη. Τότε κάνε φαρμάκι το έργο σου. Με πλήγωσε μονάχα. Βοηθάτε, φίλοι. Εδώ δανέ φωνιά. Εμονύχτη. Πιέ το πιωτό σου. Να το μαργαριτάρι σου. Άντε κοντά στη μάνα μου. Το άξιζε. Ο ίδιος το είχε φτιάξει το φαρμάκι. Έλα, Άμλετ. Ας συγχωρεθούμε, αγνή καρδιά. Μην πέσει απάνω σου ο χαμός μου ή του πατέρα μου. Κι ούτε ο χαμός σου απάνω μου. Ο Θεός σας το συγχωρέσει. Έρχομαι απόκοντα. Πεθαίνω, Ράτσι. Στο καλό, δόλια βασίλισσα. Ο Ράτσι, πεθαίνω. Εσύ θα ζήσεις να με ρικιώσεις το έργο μου και τη ζωή μου σε εκείνους που αμφιβάλλουν. Μην το πιστέψεις. Είμαι αρχαίος Ρωμαίος εγώ και όχι Δανός. Λίγο πιωτό έχει μείνει εδώ. Άντρας, αν εις άφησε την κούπα, το θέλος εξορκίζω. Ωράτιε, τι μισερό θα ζήσει πίσω το όνομά μου, αν μείνουν άγνωστα τα πράγματα όπως έγιναν. Αν μ' είχες την καρδιά σου κάποτε, για λίγο μείνε μακριά από τη μακαρία ζωή. Και εδώ, με πόνο ανάσαινε στον κόσμο το σκληρό, να πεις την ιστορία μου. Ω, πεθαίνω, Ωράτιε. Το σφοδρό φαρμάκι νικάει το πνεύμα μου. Τα άλλα είναι σιωπή. Έσπασε τώρα μια γενναία καρδιά. Καλή σου νύχτα, πρίγκιπα γλυκέμου. Κι αγγέλων φτερουγίσματα σε να νουρίζουν.